θεατρική ομάδα του δεύτερου Λυκείου Νέας Φιλαδέλφειας υπάρχει και δραστηριοποιείται από το 2014 και σε αυτό το θεατράκι που βρισκόμαστε έχει παρουσιάσει μια σειρά από θεατρικά έργα, όπως την Ελλάδα του Καραγκιόζο-Βερντέ σε κείμενα Βασίλη Ρώτα, το Ρωμαίο και την Ιουλιέτα του Μπόστ, το Κλέψε λιγότερο του Ντάριο Φω, την Κομμωδίσια της Μαρίας Γκίτρα, το Δείπνο Ηλιθείων του Φράνσις Βέμπερ. Επίσης, έχει παρουσιάσει θεατρική διασκευή έργα όπως το «Τόπι Μαρτυρίου, ο πρώτος μου χορός», που βασίστηκε στα βιβλία Κραυγή για το αύριο της Μπέρι Ναχμίας. «Αν αυτό είναι ο άνθρωπος» του Πρίμο Λέβη και Ματχάουζεν, του Ιάκωβου Καμπανέλη. Και το «Μεμολίδη Φάμπερ νούμερο 2», που βασίστηκε στο μόντιλο βιβλίο της Αλκιζέη. Επιπλέον, η θεατρική ομάδα του δεύτερου Λυκείου Νέας Φιλαδέλφειας εδώ και χρόνια συμμετέχει σε δίκτυα σχολείων με μαθητές και μαθήτριες από διάφορες περιοχές της Ελλάδας και της Ιταλίας. Αρχικά στο δίκτυο ΡΕΤΕΟΤΙΣ και τα τελευταία χρόνια στο δίκτυο Φιλοσοφίας για τη Μεγάλη Ελλάδα υπό την αιγίδα της Ιταλικής Σχολής Αθηνών. Στο πλαίσιο αυτής της συνεργασίας, η θεατρική μας ομάδα συμμετέχει κάθε χρόνο σε διάφορες δράσεις, θεατρικά εργαστήρια και φιλοσοφικούς περιπάτους. Στη διάρκεια της σχολικής χρονιάς 25-26, η ομάδα μας συμμετείχε στο πλαίσιο του Δικτύου Φιλοσοφίας για τη Μεγάλη Ελλάδα, στο φιλοσοφικό περίπατο του Φιλοπάπου, στη διάρκεια του οποίου παρακολουθήσαμε θεατρικά δρόμενα πάνω σε κείμενα αρχών και σύγχρονων φιλοσόφων. Στη σχολική χρονιά που πέρασε όμως, κατορθώσαμε να πραγματοποιήσουμε και ένα όνειρο χρόνων. Να ταξιδέψουμε στην Ιταλία και συμμετείχαμε στις δράσεις του Φεστιβάλ Φιλοσοφίας για τη Μεγάλη Ελλάδα, στο φυσικό του χώρο. Τη Μεγάλη Ελλάδα. Οι μέλη της θεατρικής ομάδας του δεύτερου Γέλ Νέας Φιλαδέλφειας ταξιδέψαμε στην Καμπανία της Ιταλίας για να πάρουμε μέρος στο Φεστιβάλ Φιλοσοφίας για τη Μεγάλη Ελλάδα. Μείναμε στο ξενοδοχείο Olympia Silento Resort and Spa στην περιοχή Ασσέα Μαρίνα μαζί με συμμαθητές και συμμαθήτριες από την Ιταλική Σχολή Αθηνών και άλλους 600 περίπου μαθητές και μαθήτριες από διάφορες περιοχές της Ιταλίας. Επισκεφθήκαμε την Νάπολη, στην καρδιά της οποίας συναντηθήκαμε με τον Μαραντόνα, αλλά και τη Σοφία Λόρεν. Επισκεφθήκαμε την Πομπιεία, την πόλη στην οποία πάγωσε ο χρόνος όταν καλύφθηκε από την τέφλα του Βεζούβιου. Το Ίδρυμα Αλάριο, στην είσοδο του οποίου δεσπόζει η μορφή του Παρμενίδη, όπου και ζήσαμε την έναρξη του Φεστιβάλ Φιλοσοφίας, αλλά και παρακολουθήσαμε τη θεατρική παράσταση Μύδια του Ευρυπίδη σε διασκευή. Την αρχαία ελληνική πόλη της Ελέας, όπου σε χαρακτηριστικά σημεία παρακολουθήσαμε θεατρικά δρόμενα πάνω σε κείμενο του Παρμενίδη, του Ζήνωνα και των Τριάδων του Ευρυπίδη. Την επίσης αρχαία ελληνική πόλη της Ποσειδονίας, όπου και πάλι παρακολουθήσαμε θεατρικά δρόμενα σε κείμενα του Παρμενίδη και της Ιφηγένειας Εναυλίδη του Ευρυπίδη. Συμμετείχαμε σε δημιουργικά εργαστήρια με Ιταλούς και Ιταλίδες, συμμαθητές και συμμαθήτριες. Διασκεδάσαμε όλοι μαζί. Και στη γιορτή λήξη του φεστιβάλ δείξαμε στους νέες και τις νέες φίλους και φίλες μας κάτι από Ελλάδα. Allora, caro Danilo, è arrivato Io lascio presentare a te perché la tua enorme passione sì. per questa lingua e per questo paese. E con Milano dedicato. Dove sono i nostri amici greci? Sono pronti, sono già pronti. No, ma dove sono, ragazzi? Non li vedi, ma sono già pronti. Sono là, ciao! Zicate! Parliamo la stessa lingua. Allora, i nostri amici greci della scuola italiana di Atene e del liceo di Nea Filadelfia ci vogliono regalare un momento che è un insieme di musiche filosofando, insomma è una sorpresa, un regalo che ci fanno, quindi li accogliamo con un applauso. Lo diciamo anche in greco. Tria, Dio, Ena, Pane! Applausi! Η δικαιοσύνη γεννήθηκε από την αρχαία ελληνική λέξη δίκη, εκεί όπου ο κόσμος βρίσκει το μέτρο του, κουβαλά μέσα της μια παλιά σχεδόν ιερή ρίζα. Για τον καθένα όμως, η δικαιοσύνη έχει διαφορετικό νόημα. La
giustizia, δικαιοσύνη, è nata dall'antica parola greca dike. È dove il mondo trova la sua misura, porta dentro di sé una radice antica, quasi sacra. Tuttavia, per ciascuno, la giustizia ha un significato diverso. Νόμος. Legge. Ισότητα. Uguaglianza. Ασφάλεια. Sicurezza. Ίσες ευκαιρίες. Pari opportunità. Ελευθερία. Libertà. Ειρήνη. Pace. Ειλικρίνεια. Sincerità.
μας ομάδα ολοκληρώνει τις δραστηριότητές της για φέτος με την παρουσίαση του έργου «Η κόμισσα της φάμπρικας», τον Ασημάκη Γιαλαμά και Κώστα Πρετεντέρη. Πρόκειται για ένα έργο που λειτουργεί ως καθρέφτης της κοινωνίας, αποτυπώνοντας εύστοχα τις πολιτικές και ταξικές τάσεις, καθώς και τα στερεότυπα της εποχής του, της δεκαετίας του 60, αλλά παραμένει εξαιρετικά επίκαιρο και κοντά στη σημερινή πραγματικότητα. Το έργο αποτυπώνει έξυπνα και με χιούμορ τους Έλληνες και τις Ελληνίδες που υπερασπίζονται με πάθος τα πιστεύω τους. Μαλώνουν γι' αυτά, που ελίσσονται απέναντι σε ένα σύστημα που συχνά τους περιθωριοποιεί, που επιμένουν να ονειρεύονται σε έναν κόσμο που μπορεί να συντριβεί τα όνειρά τους, αλλά και που παραμερίζουν τις διαφορές τους και στηρίζουν ανεπιφύλακτα τους ανθρώπους που αγαπούν. Η Ελλάδα το χθες και η Ελλάδα το σήμερα. Καλή σας θέαση! Ναι, η είσοδος είναι από το στενό. Ποιο στενό? Αυτό δεν το βλέπεις. Έτσι όπως είμαι εγώ τώρα, όλα στενά τα βλέπω. Έλα, μην τρομοκρατήσει και με παρασύρεις και εμένα. Εγώ σε παρασύρω ή εσύ που με κατέθεσες, James Bond? Έλα, αδερφούλα μου, μην κάνεις έτσι. Όλα καλά θα πάνε. Το αμάξι πολύ μακριά, δεν το αφήσαμε. Καλύτερα. Μη σε κυνηγήσει κανείς και πάρει και τον αριθμό. Έτσι θα πάνε όλα καλά. Τι με βάζεις να κάνω? Σκέψου λίγο το σπίτι μου. Εσύ γιατί δεν το σκεφτόσουν όταν τραβολογιώσουν με τον κύριο? Κύριος, αυτό το κάθαρμα. Α, τώρα το κατάλαβες. Δεν σου είπα όμως, με παρέσυρε. Μου κάνει το ρομαντικό, τον ευαίσθητο. Άστα καλύτερα, μου τα πες. Θα σου πω και κάτι που ίσως δεν θα το πιστέψεις. Τι? Σου ορκίζομαι όμως σε αυτή την ιερή στιγμή. Ναι, λέγε, ξημέρωσε. Οι σχέσεις μου με αυτόν έμειναν εντελώς πλατωνικές. Ας το διάλογο. Δεν με πιστεύεις. Καλύτερα να προχωρούσες παρά να του στείλες τα γράμματα. Άκουσε εκεί γράμματα στον αιώνα των πυράβλων και σε έχει τώρα και στο χέρι. Μα πού να φανταστώ ότι έπεσες εκβιαστή. 4 παρά 5. Πού είναι η νοσοκόμα? Τώρα όπου να είναι. Από πού έρχεται? Από τον άλλο δρόμο. Είναι μια κλινική. Δεν μου τα λες άλλη μία, μην τα μπερδέψω. Λοιπόν, στις 4 έρχεται η νοσοκόμα και κάνει ένα στον πρεσβευτή τον παραβάτη που μένει πάνω στο ρετυρέ. Μόλις ανοίξει την πόρτα, θα μπεις και εσύ μαζί της. Αν σε ρωτήσει, πες ότι μένεις στον πρώτο και ότι ξέχασε τα κλειδιά. Βλέπω τα έχεις μελετήσει γκανιστερικά, 3 νύχτες παρακολουθώ την κίνηση. Και γιατί δεν πας εσύ πως εκεί κατατοπισμένη? Με ξέρει νοσοκόμα. Και η θηρορός με ξέρει. Δεν πήγαινα στο πρεσβευτή. Εκεί γνώρισα το λεγόμενο. Ωραία, μπήκα. Λοιπόν, Δεξιά στο ισόγειο είναι το διαμέρισμά του. Η πόρτα έχει ένα τζαμάκι. Θα του ρίξεις μία και θα το σπάσεις. πώς θα το σπάσω και αν κοπώ? Σπάς το με κάτι. Με τι? Να, πάρε αυτόν τον αναπτήρι. Πάλι θα κοπώ. Έλα τώρα. Τι έλα? Είναι πράγματα αυτά που με βάζει να κάνω. Αδερφούλα μου, με σως, δεν το καταλαβαίνεις. Τα γράμματα. Τι? Πού είναι τα γράμματα? Στο σιρτάρι μιας μικρής κονσόλας. Πλάι στο τιβάν. Και αν είναι φλεδωμένο? Μη φέρνεις την καταστροφή τώρα, θα το σπάσεις. Τι εύκολα που τα έχεις. Λες και είμαι διαρρήκτρια της επαγγέλματος. Μα τι είναι, μια κονσολίτσα το σιδά. Για κοίτα για την νοσοκόμα. Δεν τη βλέπω. 4 και η ώρα. Νάτι. Το νου σου, μόλις πλησιάσει να μπεις και εσύ μαζί. Εσύ πού θα πας? Στο αυτοκίνητο. Εδώ να κάτσεις. Καλά, προχώρασε. Θέλετε τίποτα? Όχι, όχι. Βασικά είναι εύκολο να πιω ένα καφέ. Θα περιμένετε λίγο. Έχω να πεταχτώ μέχρι το πρατήριο να πάρω κάτι γλυκά. Καλά, αφήστε. Δεν θα αργήσω, εδώ κοντά είναι. Όχι, όχι. Μήπως έχετε φωτιά? Μάλιστα. Εγώ σήμερα άρχισα να ανοίξω λίγο. Εσείς πώς και τέτοια ώρα, μπυρίμπα? Αφήστε, έμπλεξα.
πάντων, μαντάμ, απορώ. Γιατί? Σπίτια δεν έχετε εσείς. Τι κάνεις εκεί, στάσου, στάσου είπα. Αφήστε με. Κάτσε φρόνημα. Σας παρακαλώ. Τι με παρακαλείς. Λέγε τι έκανες εκεί μέσα. Τίποτα. Ως τίποτα. Έτσι κοιτάνε από τα παράθυρα. Δεν έκανα τίποτα, σας τορκίζομαι. Δεν αισθάνομαι καλά. Ωραία. Να σου παραγγείλω και κανένα πατσά πρωίας. Λέγε γρήγορα γιατί πήδηξα από το παράθυρο. Θα σας πω. Μισό λεπτάκι. Αχ, δεν αισθάνομαι καλά. Μπορώ να πιω λίγο νερό. Είναι κλειστά. Εκεί έχει κάτι πορτοκαλάδες, να πάρουμε μία. Να την κλέψουμε. Μην με δουλεύετε, δεν με λυπάστε. Τι να σε λυπηθώ. Που δεν το χωράει ο νους μου. Μια χαρά κοπέλα να μπαίνεις να κλέψεις. Είναι η πρώτη φορά, δεν το έχω ξανακάνει. Γιατί δεν πας να δουλέψεις. Με τη δουλειά λύνονται τα προβλήματα. Εκτός από κλέφτρας και κομμουνίστρια. Πάμε μέσα. Όχι, δεν εννοούσα αυτό. Θέλω να πω ότι μου χρειάζεται πολλά χρήματα να τα δώσω αύριο. Γιατί βγάζεις αυτοκίνητο. Όχι, έχουμε αυτοκίνητο. Θέλω να πω, ο αδερφός μου στην επαρχία έχει ένα φορτηγάκι, αλλά μπορεί να το πουλήσει. Αυτό είναι η ζωή. Τι λες, παραμιλάς. Ο άνθρωπος στη δυστυχία του παραμιλάει. Ποια δυστυχία. Άμα ξέρετε, κύριε Πόλισμαν, δεν θα με κυνηγούσατε τώρα. Όχι, θα σ' άφηνα να κλέβεις. Δεν τα αφήνεις τα παραμύθια. Αν είπατε παραμύθια τώρα και θυμήθηκα ότι δεν πρόλαβα να τσιμάρω ένα βιβλιαράκι με παραμύθια. Τι λες, παιδάκι μου, τρελή μου παριστάνεις. Στην αδερφούλα μου, κύριε Πόλισμαν. Έχω μια αδερφούλα στην επαρχία, είναι άρρωστη και μου ζήτησε χρήματα. Η μητέρα μου να τη πάει στο νοσοκομείο. Από επαρχία είσαι. Μάλιστα. Και τι ήρθες να κάνεις εδώ. Εδώ δεν έρχονται όλοι. Ήρθα κι εγώ. Να δουλέψω. Δουλεύεις. Όχι, τώρα είμαι άδικη, αλλά από ένα διάστημα μου. Και πού ζεις. Μένω με μια θεία μου. Αλλά κι αυτή ξενοδουλεύει. Μου λες αλήθεια. Σας ορκίζω. Και πώς ήρθε να μπεις σε αυτό το σπίτι. Μένει ένας γνωστός μας. Α, και είπες να μπεις να τον υποστηρίξεις. Πηγαίνει η θεία μου και τον συγυρίζει. Και λες, δεν μπαίνω να το συγυρίσω κι εγώ. Ταυτότητα. Δεν την έχω μαζί μου. Πώς λέγεσαι. Σοφία. Μισό λεπτό. Πώς λέγεσαι. Σοφία. Λένε και το επώνυμο. Τεπεχερλή. Πού μένεις. Στο Περιστέρι. Οδός και αριθμός. Μαρκουλίτσι 3. Μαρκουλίτσι. Μάλιστα. Η θεία σου πώς τη λένε. Ουρανή. Λένε και το επώνυμο. Στράτζου. Ουρανία Στράτζου. Πού δουλεύεις πριν. Σε ένα ζαχαροπλαστείο. Σερβιτόρα. Όχι, στα μικρά. Ξέρεις αγγλικά. Κάτι ξέρω. Τότε μην αγχώνεσαι, θα σου βρω εγώ δουλειά. Καλημέρα. Καλημέρα. Θέλετε κάτι, κύριε Πόλισμαν. Όχι, τώρα πηγαίναμε. Λίγο νεράκι δεν είναι εύκολο. Σκέτο νεράκι. Μάλιστα. Κάναμε σε φτεδεύει. Μήπως θέλεις μια πορτοκαλάδα. Όχι, το νεράκι είναι καλά. Δεν αισθάνομαι καλά. Το λες αλήθεια ή μου πεις θέατρο. Δεν βλέπετε την κατάστασή μου. Δεν έχεις μυαλό. Τέτοια κοπέλα να μην κάτσει να στρώσει σε μια δουλειά. Από εκεί που ήσουν, γιατί έφυγες. Δεν έφυγα, με διώξα. Γιατί σε διώξανε. Για να κάνουν οικονομίες. Αυτό ή έλεγες τα συνθήματα. Ποια συνθήματα. Αυτά τα κομμουνιστικά και τις αηδίες. Ότι με τη δουλειά δεν λύνουν τα προβλήματα. Το νεράκι σας. Ευχαριστώ πολύ. Άντε πάμε. Πού πάμε. Προχώρα. Κύριε 18. Συγγνώμη. Τι. Μου λέει. Κάτω τη δουλειά σου. Μάλιστα. Δεν τη ρώτησε. Για να απολυμάνει το ποτήρι από τα μοιάσματα. Σε έκανε και μου φύγες από Στασούλα, Στασούλα, κοιμάσαι. Πού γυρνούσες, μωρό, η νύχτα. Μη φωνάζεις. Πες μου, πού γυρνούσες. Άνοιξε μου και πονάει ο ώμος μου. Απ' τα όρια, Ποια όρια. Ένα χρηματοκιβώτιο πήγαμε να ανοίξουμε. Αλλά δεν άνοιξε το ρημάδι και το ζαλώτηκα στην πλάτη και μου βγήκε όμως. Αυτό να πουλείς αλλού. Τι να πουλείς, μήπως βρήκαμε και τίποτα. Αν με βρήκατε και θες εγώ να σε πιστέψω. Δεν βρήκαμε, σου λέω. Μόνο κάτι γραμμάτια διαμαρτυρημένα και ένα κουτί πινέζες. Αργεντίνικες. Και αργεντίνικες. Αυτά τα αργεντίνικα λεφτά που εισφέρει την φορά, πώς τα λένε. Όχι πέζος, μωρή, πινέζες. Τι μου πεις με ένα Πινέζες, βρε
ζώων που καρφώνουν. Α, και το χρηματοκίνημα το πήρατε. Μας είχαν πει ότι είχε κοσμήματα. Τα κοσμήματα τι έκανε. Δεν είχε, σου λέω, κοσμήματα. Άνοιξε, μην με κάνεις να φωνάζω. Θα μ' ακούσει όλη η γειτονιά. Δεν σ' ανοίγω, να πας από εκεί που είσαι μέχρι τώρα. Στα σουλά, τρελάθηκες. Άνοιξέ μου. Τώρα θα πεις. Άσε με, ρηχιά. Δεν μπορώ πια να το υποφέρω. Με έκλεισε πάλι έξω. Σωστά. Εσύ συνηθίζεις να σε κλείνουν μέσα. Μπράβο, Θίτσα. Υγιές να κονείς το χιούμορ σου πρωί-πρωί. Ξυπνά το Χρήστο να πάει στη δουλειά του. 6 πήγε ώρα. Άσε με. Δεν θέλω να έχω παρτίδες με αυτόν. Γιατί μωρέ, πρώτος ξάδερφός σου είναι. Ναι, αλλά είναι και πρώτος κομμουνιστής. Αλφα-αλφα. Και σε φύγει. Πήγε το ένδοξο όνομα των Δελιμανέων. Τον έχουν γραμμένο σε όλες τις ασφάλειες της χώρας. Ενώ εσένα σε έχουν γραμμένο στο λίμπρο δώρο. Εσύ κοροϊδεύεις, αλλά δεν ξέρεις τι τραβάω. Κάθε φορά που με πιάνουν έτσι από αστυνομική πλάνη και με. Τι πριόνι. Από αυτό βρε, που κόβεις τις γρίλες. Άσε με να μιλήσω. Καλά, λέει. Λέω ότι κάθε φορά που με πιάνουν, το πρώτο με ρωτάνε είναι τον Χρήστο τον Λιμάνι, τον κομμουνιστή. Τι τον έχεις. Να κάνεις μια δήλωση. Τι δήλωση. Στις εφημερίδες. Εγώ, ο Χρήστος Δελιμάνης, σε σημασμένος διαρρήκτης, δηλώ πως δεν έχω καμία σχέση με τον Χρήστο Δελιμάνη, τον αριστερό. Εσύ παίρνεις πάντα το μέρος του, αλλά δεν κάνεις καθόλου καλά. Παίρνεις άσχημο δρόμο, πια στο λέω. Γιατί, μωρέ. Γιατί ακολουθείς αυτόν τον κουμούνα. Και τι θέλεις να κάνω, να πάρω μήπως ένα μάτσο αντικλείδια και να ακολουθήσω εσένα. Δεν είπα αυτό, αλλά λυπάμαι που σε πειράζει. Εμένα δεν με επηρεάζει κανείς. Εγώ είμαι μια εργαζόμενη γυναίκα και βλέπω την καταδυνάστευση του προλεταριάτου που καρπώνεται την υπεραξία της δουλειάς του εργαζόμενου λαού. Την έχει φλωμώσει ο κουμούνας. Άντε μωρέ, Λούπε. Τι ήταν αυτό που πες πια. Τι θες, πες τι θες. Καλημέρα σας. Μαλώνετε πάλι. Όχι, απλά μιλάει ο Λούπεν προλετάριος. Παραλαμβάνει και ενώπιον ξένου ανθρώπου. Δεν τρέπεται. Γιατί, τι σου είπε. Δεν άκουσες. Σε είπε εξαθλειωμένο προλεταριάτο. Αυτό είναι. Εγώ το νόμιζα για άλλο. Δηλαδή είναι της κουμούνας κι αυτό. Η κυρία Δήμητρα διαβάζει για να είναι κατατοπισμένη. Πώς. Μαθαίνει τα κατατόπια για καμιά εξορία. Τι της δίνεις αυτά τα αριστερά βιβλία. Τι να κάνω, κι εγώ βιβλία πουλάω. Ας το κοσμάκι να διαβάζει. Τα βιβλία ανοίγουν τα μάτια. Ποια, τα αριστερά. Αυτά ανοίγουν τα μάτια και κλείνουν τα σπίτια. Ο Χρήστος δεν ήρθε ακόμα. Ωχ, θα τον παγλαρώσανε πάλι. Καλά λες, και χθες είχε διαδήλωση. Γιατί διαδήλωση. Όλη η αστυνομία τα πανεπιστημίου και στα δύο. Μαθάτα και 600 αστιφύλακες. Ήσουνα κι εσύ. Εγώ. Αυτός ήταν εκεί που δεν ήταν οι αστιφύλακες. Καλημέρα. Εδώ είσαι παιδάκι μου και πότε σε πιάσανε. Και τι με κάνανε. Σε πιάσανε. Πρώτο. Και σε αφήσανε. Τελευταίο. Ορίστε. Και ύστερα σου λένε ότι έχουμε κυβέρνηση. Έχουν διαβρωθεί τα πάντα από τον κομμουνισμό. Γιατί κύριε ξάδερφε. Γιατί εμένα, όσες φορές με πιάσανε, γιατί δεν με αφήσανε έστω και μία φορά. Και είμαι και εθνικόφρονη. Γι' αυτό βρε, όπου αγαπά παιδεύει. Μα εσένα μου ρε Χρήστο πιάνουν κάθε φορά. Τιμή μου. Τιμή μας. Τι τιμή ρε που εκθέτεις το όνομά μας σε όλες τις ασφάλειες της χώρας. Αυτή τη φορά εσένα φρόντισα να μην σε εκθέσω. Δηλαδή. Στο τμήμα που με πήγανε, με ρωτήσανε. Το Χρήστο το Δελιμάνι, το Γρυλάκια. Τι τον έχει. Και έτσι είπα δεν έχουμε καμία σχέση. Παιδί μου, 6:30 πήγε η ώρα. Έτσι θα πας στη δουλειά, ξάγρυπνος. Ποια δουλειά θεία, με διώξαμε. Γιατί? Τραβούσαμε για απεργία και διώξανε εμάς, τους πιο συνειδητούς. Και καλά κάνανε. Πάψε πια, ασυνείδητε. Και οι άλλοι εργαζόμενοι δεν κάνανε τίποτα, δεν διαμαρτυρήθηκαν. Κανείς. Δεν είχαμε καλή οργάνωση, θεία. Αν πρώτα οργανώνονται παιδάκι μου και ύστερα κατεβαίνουν σε πορείες. Έλα να δεις το καραμελάδικο πώς τις έχω οργανώσει εγώ. Και εμείς ετοιμάζουμε απεργία. Αλλά ας τολμήσουν να βολήσουν μία. Ας τολμήσουν. Στα σούλα άνοιξε, μου έπεσα πάνω σε κι αυτά. Τι φωνάζεις μου ρε. Καλημέρα σας. Άνοιξε μου μπουκάρι καμιά ασφάλεια και γραφτό στο τσιριγό. Βάλ' τον μέσα να ξεραθεί για το καλό της κοινωνίας. Πάω να την πέσω κι εγώ. Φύγανε παιδάκι μου και μην αγχώνεσαι, θα αλλάξουν τα πράγματα, Τα άδες κύριε Χαράλαμπη. Τι. Το διώξανε πάλι το παιδί μου. Κρατάνε, βλέπεις, τα μέσα της παραγωγής στα χέρια τους. Το έφερες εκείνο το βιβλίο που σου ζήτησα. Πώς, βέβαια. Ορίστε. Ο μαρξισμός και οι οικονομικοί αγώνες. Τι είναι αυτό. Ρε μάνα, πάλι τα ίδια. Εσύ να κοιτάς τη δουλειά σου. Τη δουλειά μου κοιτάω, αλλά άμα συνεχίσεις έτσι θα ξεχάσω τη μάνα μου. Να το ξεχάσεις. Μανά, κοίτα καλά, θα σε πάω μέσα και θα σου κάνω και φάκελο. Να τις κάνεις ρε ξάδερφε, να τις κάνεις. Ορίστε το λαϊκό μέτωπο. Καλά σας λέει ρε. Φιλότιμο. Καλά σας λέει ρε. Φτάσεις εσύ ρε. Εγώ παίρνω το μέρος. Πάμε μέσα, μη σε βλέπω. Όχι βρε Χρήστο μου, ό,τι και να είναι, ξαδέρφια είσαστε. Αυτή είναι η κατάρα μου. Αλλά αυτού νου, σας το λέω. Του είπα και του ξανά είπα να βάλει μυαλό. Αλλά δεν εννοεί.
Άμα πέσει στα χέρια μου, θα τον τελειώσω στο ξύλο. Και ας με διώξουν από το σώμα. Αν δουλεύω εγώ στην περιοχή σου. Μάνα, σου είπα να φύγουμε από εδώ μέσα. Δεν αντέχω να ζάλω μες στη βρώμα. Όχι ρε ξάδερφε, δεν είμαστε και όλοι βρώμικοι. Εσύ είσαι χειρότερο, δυναμίτης. Και εσύ έχω και από κάτω μου. Πότε θα με τεινάξει στον αέρα. Εσένα θα τεινάξει στον αέρα. Την άρχουσα τάξη θα τεινάξει. Εσύ και με το νέο καθεστώς την ίδια δουλειά θα κάνεις. Διαφώτιση μου κάνεις. Ρε μάνα, εγώ είμαι στην αστυνομία από όλο. Πώς θα βρεθώ στην ΙΚΑ5. Θα σε τακτοποιήσω εγώ. Άι στο διάλο, έπα και εσύ μέσα. Από εδώ όμως με κρατάει ακόμα στην αστυνομία. Γιατί είσαι καλό και τίμιο παιδί, παιδί μου. Ναι, όμως αυτό δεν φτάνει. Έχω μια υπεύθυνη θέση και πρέπει να αλλάξουμε σπίτι. Και να πάμε πού, παιδάκι μου. 4.000 μαζεύουμε το μήνα. Άμα δώσουμε και 800 για ενίκιο, τι θα μας μείνει. Να το πουλήσουμε το ρημάδι. Όχι ρε ξάδερφε, να το πουλήσουμε και για ένα κομμάτι ξερό ψωμί. Πάλι για πουλήματα μιλάτε. Σας παρακαλώ. Ορίστε οι δικαιούχοι. Δεν είναι. Εξαδιαιρέτηπε, το έχουμε. Και είναι και κοκκινιακό κοιμήλιο. Εδώ είσαι και απεβίωσα έμεινε στους παππούς μας. Μολά στα κοιμήλια τώρα. Αριστερός δεν είσαι. Δεν σέβεστε ούτε οικογένεια ούτε παραδόσεις. Σε αυτό έχει δίκιο. Δεν αφήνετε τα μεγάλα λόγια, βρε. Το καλό είναι να έρθει ένας εργολάβος, να το κάνει πολυκατοικία και να μας δώσει αντιπαροχή 1-2 διαμερίσματα. Μάλιστα. Εγώ σε πολυκατοικία δεν μπαίνω. Ο και δεν μπαίνεις, Χριστάκιο, και δεν μπαίνεις, σαν πως μπαίνεις και πουθενά αλλού. Μπαίνω, αλλά δεν μένω. Δεν κάθομαι. Πώς το λένε. Να είσαι στο φιρερό να σε ρωτάει. Πότε βγήκες, πότε πήγες. Άσε σπιτάκι. Καλά είναι έτσι. Άρα είμαι σε Χρήστο Δελιμάνη. Τι μας κάνεις. Χρήστο το λέγανε τον παππού σας. Βέβαια. Γι' αυτό έχουμε κίτρινη στο ίδιο όνομα. Το όνομά σας δεν το έχετε μόνο από τον παππού σας, το έχετε και από τον προ-προ-πάππου σας. Τον Κίτσο, τον Δελιμάνη, το 21. Από εκεί κρατάτε. Βέβαια, όπως βλέπεις είμαστε οικογένεια κλεφτών και αμαρτωλών. Και αγίων αστυνομικών. Άντε χάσου ρε, που άξιζε να ειρωνευτείς. Είδες, απεγρασίδησαν. Έπασε μέσα που σε βλέπω. Ξάδερφε, δεν βγάζεις το πακέτο σαν να κάνουμε κανένα τσιγαράκι. Τις χειροπέδες θα βγάλω. Άστο μωρέ το φουκαρά, τον διώξανε πάλι από τη δουλειά του. Μόνο. Γιατί, τι άλλο να μου κάνανε. Μπαγλάρωμα και εξορία. Να σου πω, τώρα που το σκέφτομαι, στο χάλι που είναι, δεν κοιτάς να τον στείλουμε σε κανένα νησί. Να έχει τον καθαρό του τον αέρα, το φαγάκι που χλεμπόνιασε εδώ μέσα. Γιατί χλεμπόνιασε. Γιατί το καλό το δωμάτιο το έχουμε εμείς. Δεν πειράζει θιά, το ξάδερφο τον έχουμε κορώνα στο κεφάλι μας. Θόχισες πάλι το φαρμάκι σου. Να, πάρε να φαρμακώσεις. Ένα έχεις. Δεν πειράζει, κράτα το. Και μικρό πακέτο. Τι περιμένεις, προλετάριος είσαι κι εσύ. Θα στο πάρω πίσω, Λοιπόν, εγώ πρέπει να πάω. Θέλεις κάτι? Ζέστανε μου λίγο γάλα, να το πιω να ξαπλώσω. Είμαι λιώμα. Κύριε Χαράλαμπε, σου έφερα το μυθιστόρημα. Το διάβασες. Πολύ ωραίο, πολύ συγκινητικό. Βρε παιδάκι μου το λέρωσες. Τι θα το κάνω τώρα εγώ αυτό. Αχ, δεν είναι κάτι. Δάκρυ θα έστειξε την ώρα που το διάβαζα. Αυτό εδώ φαίνεται λαδιά. Δάκρυ λαδερό. Αχ, κατηνάχτηκα τις πατάτες που τη γάνιζα. Το δάκρυ είναι σε άλλη σελίδα. Εκεί που χωρίζω. Ποιος θα το πάρει έτσι. Αν κόψουμε 2 σελίδες θα φανεί. Δεν θα σου ξαναγαμίσω. Έλα, κύριε Χαράλαμπε, μου φέρεις την πινιφαρκαδιά. Στην έφερα, αλλά να την προσέχεις. Και αγόραζε για κανένα. Μα δεν μου δίνει λεφτά για βιβλία. Καλημέρα. Καλημέρα σας. Θες να λιμάνεις τα καμπέλη. Τι τον θέλετε. Τον θέλω. Σας το ορκίζομαι όλη νύχτα, δεν το κούνησα το σπίτι. Πού είναι, σε παρακαλώ. Χρήστο, Χρήστο, σε ζητάνε. Ποιος είναι. Τι είναι κυρίαρχη φύλαξη. Το Χριστό το λιμάνι θέλω. Ορίστε. Όχι εσάς. Α, μάλιστα. Εκεί, και μέσα. Χτύπηστε την πόρτα. Χρήστο, σε ζητάνε. Ορίστε. Α, μάλιστα. Μια στιγμή να πάρω το σακάκι μου. Να πάρω και κάμια κουβερτούλα. Το λιμάνι μας το φύλακα ζητάω, ρε παιδιά. Α, με συγχωρείτε. Χρήστο, σε ζητάνε. Τι έγινε, παιδιά. Α, καλημέρα κυρίαρχη φύλαξη. Έρχομαι αμέσως. Πρώτη φορά βλέπω πόλης μου να ζητάει πόλης μου. Τι έγινε. Σας έβαλα. Δεν παίρνουν να τα πάνε. Όχι, όχι, είναι δυστυχή. Άντε, πηγαίνετε στις δουλειές σας. Ορίστε. Τι μου λες. Έπιασες εσύ καμία κοπέλα. Ορίστε. Τώρα στο τμήμα έγινε μια κουβέντα. Τι κουβέντα. Πας
θυμάμαι σαν τα λαφούλια. Πέρασε τα χαράματα από ένα γαλακτοπωλείο και του είπε ο καταστηματάρχης ότι έπιασε μια κοπέλα. Και έλεγα γιατί δεν έφερε στο τμήμα. Μήπως σου φύγε. Και σας στείλα να με βρείτε. Όχι, εγώ για το σπίτι πήγαινα και είπα να περάσω να δούμε πως συνέβη τίποτα. Κυρία Αρχιφύλαξ, θέλω να με ακούσετε. Την άφησες. Ναι, τώρα καταλαβαίνω το σφάλμα. Δεν έγινε και κάτι. Και τους άλλους αφήσατε. Ποιους άλλους? Πού πιάσες την διαδήλωση. Μήπως αυτή προκάλεσε καμιά ζημιά. Όχι, τίποτα απολύτως. Και έχω κρατήσει και τα στοιχεία της. Να τα πας τώρα που θα πας στην υπηρεσία στο απόγευμα. Α, δεν θα πάω το απόγευμα, τώρα πάω. Καλύτερα για να μην πούνε ότι τις χαρίστηκες. Γιατί είσαι εκείνο τον αδελφό σου. Λες, αυτός από κάτω είναι. Μάλιστα. Και μένετε έτσι. Η ανάγκη, κυρία Αρχιφύλαξ. Είμαστε πρώτα ξαδέρφια. Το έχουμε εξαδιαιρέτει. Θα σας τα εξηγήσω εν εκτάσεις. Δεν χρειάζεται να πας να πούμε τα στοιχεία της κοπέλας. Τρέχω αμέσως. Άντε, γεια σου. Ευχαριστώ πολύ, κυρία Αρχιφύλαξ. Όχ, το πακέτο! Χριστό! Τι είναι? Το πακέτο που σου έδωσα. Τι το θες? Έχω σημειώσει κάτω πάνω. Όχι, το πέταξα. Πού το πέταξες? Πάνε βρες το. Δεν γίνεται. Τράβηξα και το νερό. Ωρε, τι έπαθα. Τι έγινε, παιδάκι μου, γιατί φωνάζεις? Εσύ ρε μάνα, εσύ μου έκανες τη λαχτάρα. Γιατί τι έγινε? Τι βγάζεις το σημειωματάρα του στολή. Για να στη σιδερώσω, παιδάκι μου. Ωραία, τι σιδέρωσες. Βάλε το πάλι μέσα. Αναγκάζομαι και σημειώνω στα πακέτα. Τι σημείωσες? Τα στοιχεία μίας που έπιασα. Και δεν ξέρω τι έπαθα. Τι έπαθες, παιδί μου? Με έπιασε το πονόψυχο και την άφησα. Το Εσύ. μάθανε στο τμήμα και δεν ξέρω τι να κάνω. Εσύ να αφήσει τη στήσα. Την άφησα. Αποβλακώθηκα. Μήπως ήταν κάποια γνωστή μου, βρε. Άντε ρε, ένα κατσιασμένο ήτανε. Το λυπήθηκε η ψυχή μου. Πώς τη λέγανε, πώς τη λέγανε. Σοφία. Σαν πενιρλή, κάπως έτσι. Έμενε στο Περιστέρι. Οδός αριθμός. Όπου δεν θυμάμαι τίποτα. Μα τι ήτανε, βρε παιδάκι μου, κακοποιός? Δικιά μας ήταν. Τι λες εσύ ρε. Τα άκουγα που τα έλεγες με την κυρία Αρχιφύλακα. Στη διαδήλωση την έπιασες. Μπράβο, καλά έκανες και την άφησες. Μόνο να μπω εσένα μέσα, κανόνισε. Ας τα αυτά ρε, σε γνωρίσαμε. Τι θες εσύ. Αν ήταν καμιά φουκαρού που σαλτάρεις από κανένα παράθυρο, θα την άφηνες, δεν θα την άφηνες. Την άφησα. Και αυτές που σαλτάρουν από τα παράθυρά μας, καμιά φορά είναι άξιες το έκτος μας. Πάψε πια κι εσύ, Βίκτορα Ογκό. Μου πιπιλίζεις στο μυαλό όλη την ώρα. Έτσι είναι, κύριε Χρήστο. Για θυμίσου το Γιάννη Αγιάννη. Καλά σου ρε εξάδελφε. Εμένα με έχεις δει ποτέ σαν Γιάννη Αγιάννη. Τι Γιάννης Αγιάννης, βρε. Εσύ είσαι Χριστός άχρηστος. Σταματήστε πια. Με πρίξατε με τις ιδεολογίες σας και τις αντροπιές σας. Φεύγω. Πού πας? Πάω στο αστυνομικό τμήμα. Αλλά σας το λέω, καμιά μέρα θα πάρω το αυτόματο και θα αρχίσω από αριστερούς μέχρι κοινωνιολόγους. Τα. Δεξιός. Τι αγωνία ήταν αυτή που πέρασα. Ευτυχώς που πήρες τα γράμματα. Εσένα αυτό σε ενδιαφέρει? Όχι. Μήπως δεν πέρασα εγώ αγωνία? Μόλις είδα τον πόρισμα να σε τραβάει, είπα πάει, χαθήκαμε. Κάτι έπρεπε να κάνω. Και τι έκανες? Μπήκα αμέσως στο αμάξι και ήρθε εδώ. Μπράβο. Έδρασες ραγδαία. Μα τι μπορούσα να κάνω μες τη νύχτα? Περίμενα να ξημερώσει να το πω στο θείο. Είσαι τρελή. Τι θα έλεγες στο θείο, ότι μπήκα να κλέψω τα γράμματα? Όχι, ότι πήγες για κάτι άλλο. Γιατί για λεφτά? Όχι και για λεφτά. Μια βαθύπλητη δεσποινής του καλού κόσμου. Ποιος θα το πίστευε άλλωστε? Και τότε τι θα του έλεγες? Τσάβλα. Ο θείος θα τα κανόνιζε. Γνωρίζει όλους τους αστυνομικούς. Δεν έκανε υπουργός δημόσιας τάξης στην υπηρεσιακή. Μάλιστα. Και θα έπαιρνε τηλέφωνο τον διοικητή του τμήματος. Εδώ ναύαρχος Παπαθανασίου. Εσείς πιάσατε την ανιψιά μου τη διαρρήκτρια. Πώς έπιασε? Βάσει του ωραίου σχεδίου. Έσπασα το τζαμάκι και άκουσε τον θόρυβο ηθυρορός. Ανέβηκε πάνω, είδε τα σπασμένα και ξεκίνησε να φωνάζει ποιος είναι μέσα, ποιος είναι μέσα. Τι να κάνω, πανικοβλήθηκα. Άνοιξα το παράθυρο και πήγα. Και μόλις έστρεβε τη γωνία. Λες και είχαμε ραντεβού. Και πώς δεν σε πήγε στο τμήμα? Άσε. Το τι του είπα για να τον συγκινήσω δεν περιγράφεται. Και εκεί τι πάθησα. Δεν συγκινήθηκε? Ίσα ίσα παρασυγκινήθηκε. Και τώρα θέλει να με έχει υπό την επίβλεψή του να με βάλει στο σωστό δρόμο. Του πες το όνομά σου. Και βέβαια, τι να έκανα? Δηλαδή τώρα ξέρει ποια είσαι. Στο περίπου. Πιστεύει ότι είμαι ανιψιά της κυρίας Ουρανίας. Τι την
την έμπλεξε στην κυρία Ουρανία? Δεν λες πως τη σκέφτηκα. Άμα έλεγε να πάμε εκεί που μένω. Και τώρα μπορεί να συζητήσει την κυρία Ουρανία. Ελπίζω πως όχι, γιατί κανονίσαμε να τον ζητήσω εγώ. Γιατί? Θα πάω σήμερα το απόγευμα να με συστήσει τη μητέρα του. Γιατί αυτές οι οικογενειακές γνωριμίες? Δεν σου είπα ότι θέλει να με βάλει στο σωστό δρόμο. Θα με πάρει να δουλέψω μαζί της στο εργοστάσιο. Μα τώρα μιλάς σοβαρά. Μακάρι να αστειευόμουν. Και μπορείς εσύ να δουλέψεις στο εργοστάσιο? Αυτό είναι άλλη υπόθεση. Τα καφεδάκια σας. Ευχαριστούμε. Φανή, μόλις έρθει η κυρία Ουρανία να της πεις να περάσει πάνω. Μάλιστα. Ο θείος ξύπνησε. Έχει βγει στον περίπατό του. Ωραία. Θα έρθει εδώ η κυρία Ουρανία. Ναι, έστειλα τον σοφέρ να τη φέρει, να την κατατοπίσουμε κι αυτήν. Πώς τα έμπλεξες έτσι? Για να μην μπλεχτείς εσύ. Τώρα πρέπει να πιστεύει ότι είμαι μια φτωχή, ορφανή κοπέλα, η οποία παραλίγο να γίνει κακοποιό στοιχείο. Ποια άκρη ξέρεις που βρίσκεται? Πού? Στο Λονδίνο. Στον διπλωμάτη κύριο Αλέξη Κατακουζινό. Τον άντρα σου, αν τον έχεις ακουστά. Μα τώρα παίζεις μαζί μου. Εσύ ήρθες εδώ να παίξεις με έναν κοινό εκβιαστή. Φτάνουν οι 2 μήνες που έμεινες. Να τα μαζέψεις και να πας στον άντρα σου. Και εσύ πώς θα ξεμπλέξεις? Θα δω εγώ. Λέω να βάλουμε τον θείο να μιλήσει για αυτόν τον αστιφύλακα. Να πάει σε ένα καλύτερο πόστο. Μη σου πω και σε καμιά σχολή να ρεώσουμε και να ξεχαστούμε. Ήρθε η κυρία Ουρανία. Πες της να περάσει. Μάλιστα. Καλησπέρα κυρία Ουρανία. Πέρασε, κάθισε. Τι να καθίσω, καλύτερα να αρχίσω τη δουλειά τώρα, με τη δροσιά. Ποια δουλειά? Πλήσεις θα βάλουμε, τι να κουβάλεις ο Μανώλης. Κάθισε να μας πεις μια καλημέρα. Έρχεσαι κάθε φορά και ούτε μας χαιρετάς. Δεν ήξερα πως με θέλετε, να ανεβαίνω. Άσε, τώρα θα κατεβαίνω εγώ. Πού, στο πληθαριό? Όχι, στο περιστέρι. Δεν θέλεις να έρχομαι να σε βλέπω? Πώς να έρχεστε, να έρχεστε. Δεν μου βάζει και κανένα διβανάκι, μήπως κοιμάμαι που και που. Πού, στο καμαράκι το δικό μου. Ναι, γιατί δεν χωράω. Είναι λιγάκι χαμηλοτάβανο. Εντάξει, ξαπλωτή θα κοιμάμαι, δεν θα κοιμάμαι όρθια. Και γιατί θα αφήσετε την ώρα σας βελά στο ψυχικό? Υπάρχει λόγος, κύριε Ουρανία. Κι άμα έρθει στο σπίτι σου και με ζητήσει κανένα αστιφύλακα. Τι αστιφύλακας, της αστυνομίας? Αυτή της αρχιεπισκοπής. Μην έρθεις φύλακα σπίτι μου, θα μου κοπεί η χολή. Γιατί? Το έχω χτίσει παράνομα. Αχ, δεν κατάλαβες. Άμα έρθει αστιφύλακα, θα έρθει για μένα, όχι για σένα. Χτίσατε και εσείς παράνομα. Ωραία τα πάμε. Η κυρία Ουρανία θα τα κάνει θάλασσα. Όχι, θα τα καταφέρει, είναι πάρα πολύ Δεν έξυπνη. είναι έξυπνη, μη ανακατεύετε. Δεν είναι κάτι, απλώς θα του πεις ότι είμαι ανιψιά σου. Πώς ήρθε η ανιψιά μου? Κόρη της αδελφής σου. Ποιας, γιατί έχω 2 αδερφές, της Θεόνης ή της Αγγελικής? Πες της Θεόνης. Η Θεόνη δεν παντρεύτηκε. Ωραία, πες της άλλης. Κυρία, κάτω είναι ένας αστιφύλακας. Δεν το πιστεύω. Με ακολούθησε. Τώρα τι γίνεται? Θα πάω να κοιτάξω. Βρε Φανή, πού τον είδες τώρα στη φύλακα? Ο άνθρωπος είναι από την τροχέα. Το ίδιο δεν είναι. Αχ, να ξέρεις τη διαφορά. Τι θέλετε, κύριε? Το αμαξάκι εδώ εμποδίζει. Θα το μετακινήσουμε. Φανή, πες τον Μανώλη να πάρει το αμάξι. Μάλιστα. Τώρα με αυτή την αγωνία θα ζούμε. Μα τι έχετε κάνει και σας κυνηγάει η αστυνομία? Όχι και μας κυνηγάει. Τι πιστεύετε, ότι μπήκαμε σε κανένα σπίτι να κάνουμε διάλυση? Όχι, για όνομα του Θεού. Κι όμως. Μια παρεξήγηση έγινε, γι' αυτό σε παρακαλούμε να μας βοηθήσεις για να ξεμπλέξουμε. Καλά, θα τα πω αυτά που μου πατέρα. Αυτό είναι όλο. Θα πεις στον θείο ότι είσαι έναν ψιό στη φύλακα. Αυτό είναι άλλο. Τελευταίο δεν έχει άλλο. Τι ανήψε στη φύλακα? Γιο της αδερφής σου. Δηλαδή, αδερφό σας. Όχι, σοβαρέψου λίγο. Είναι δυνατόν να πεις στον θείο μου ότι είμαι ανιψιά σου? Σε ποιο θα το πω? Στα νησιφύλακα. Θα με μπερδέψετε. Θα τα καταφέρεις. Απλώς θα του πεις ότι ο ανιψιός σου λέγεται Χρήστος Δελιμάνης και είναι. Θα τα ξεχάσω. Θα τα γράψω. Να δώσω αυτό στο θείο. Καλημέρα σας. Καλημέρα, θεία. Τι γίνεται με εσάς, ξυπνήσατε ή δεν κοιμηθήκατε ακόμα? Το δεύτερο. Χορό σε χαρτιά. Πάλι το δεύτερο, με κάθε παλιό χαρταπόλο παίρνουμε όλη νύχτα. Γράμματα από τον Αλέξη. Όχι, όχι, κάτι άλλο. Άστε να πάρεις στο διάλογο. Τι γίνεσαι, κύριε Ουρανία? Καλά, κύριε Ναυαρχέ. Εδώ η κυρία Ουρανία μας παρακαλούσε να σου πούμε για έναν ανιψιό της στη φύλακα. Έχεις ανιψιό στη φύλακα? Ναι, τώρα έχω. Τώρα τον απέκτησες. Θέλει να πει ότι είναι νέος στην αστυνομία. Πώς το λένε? Εκεί γράφει. Χρήστο Δελιμάνη, έδωσε τα στοιχεία και τα έγραψα. Και τι θέλει? Να φύγει από εκεί που είναι. Να πάει σε ένα καλύτερο πόστο, μη σου πω και σε καμιά σχολή.
Εντάξει, θα το κανονίσω. Θα τηλεφωνήσω σε ένα φίλο μου, αστυνομικό διευθυντή. Τώρα θα τηλεφωνήσεις. Τι τώρα? Πάρε τηλέφωνο, θα το ξεχάσεις. Έχεις τόσες ασχολίες. Μα είναι πάρα πολύ πρωί, θα κοιμάται ο άνθρωπος. Είσαι καλά. Κοιμούνται οι αστυνομικοί. Έχεις δίκιο. Πάμε να πάρεις τηλέφωνο. Είναι τη γλάστρα, καλέ. Να φύγω από τώρα. Κάτσε να δούμε τι θα γίνει. Με βάλατε και είπα ψέματα στον κύριο. Σε νοιάζει, θείος μας είναι. Τον πήρε και του τα λέει. Εγώ να φύγω τώρα. Όχι, κάτσε να ευχαριστήσεις τον θείο, μην είμαστε και χάριστες. Τι κάνω για τον φύλακα, τι να του πω. Ό,τι πω εγώ, εμένα με κοιτάς. Εντάξει, κύριε Ουρανία, θα του στείλει στη γενική ασφάλεια. Πρώτη τάξη ως πόστο. Σε ευχαριστεί, κυρία Ουρανία. Ευχαριστώ, κύριε Ναύαρχε. Για τη σχολή, πες. Ποια σχολή? Τον αστυνομικό. Αστυνόμο να φανταστώ. Πες και για τη σχολή, αυτό είναι που μας καίει. Στάσου, βρε παιδάκι μου, για να μπει στη σχολή χρειάζονται εξετάσεις, προσόντα. Τι προσόντα έχει, κύριε Ουρανία? Ορίστε. Όλα τα προσόντα. Όλα τα προσόντα. Πες και για τη σχολή να πάει μπροστά το παιδί. Στάσου, βρε παιδάκι μου, στις 7 το πρωί θα το κάνουμε αρχηγό της αστυνομίας. Καλά λες. Θα το κάνουμε το μεσημέρι. Σύμφωνα. Κύριε Χαράλαμπε, σου έφερα το βιβλίο. Το διάβασες κιόλας? Το ρούφηξα. Βρε παιδάκι μου, ρούφηξες και καφέ. Δεν είναι καφές, είναι σοκολάτα. Έτρωγα και ακούμπησα το δάχτυλό μου μάλλον. Δεν είναι πρόκοπη με σένα και σου το είπα. Τι θα το κάνω τώρα εγώ αυτό? Καλά, θα το αγοράσω. Πόσο κάνει? 50 δραχμές κάνει. Χρήστο! Τι είναι, τι τρέχει? Δώσε μου ένα 50 για την περήφανη καρδιά. Τι είπες? Ένα 50 για την καρδιά. Είσαι καλά? Με ένα ολόκληρο 50, με ένα ολόκληρη σκοταλιά. Βιβλίο, βρε αμόρφωτε. Μιλάει το μορφωμένο κρέας. Εγώ διαβάζω και μορφώνομαι. Τι διαβάζεις? Αυτές τις αηδίες. Πάρε να μάθει μια ξένη γλώσσα και εμένα μου χρειάζεται να τη μάθουμε και μαζί. Σκέφτησα να μεταναστεύσεις, κύριε Χρήστο. Αμπά, αφού είναι εγώ την πατρίδα μου να βλέπω αλλού. Μήπως ήρθε καιρός να ανακουφιστεί και αυτή τη δουλειά η πατρίδα. Εγώ είμαι κατά της μεταναστεύσεως. Εδώ υπάρχει δουλειά για όλους. Τότε τι θες τη γλώσσα? Μπορείς σήμερα να κυφθείς χωρίς γλώσσα. Τόσοι τουρίστες έρχονται. Μπερδεύεσαι και με την Ιντερπολ να μην ξέρεις να πεις δυο λόγια. Σας βλέπω με τα καλά σας. Αχ, πάμε σε ένα γάμο στον Κορυδαλό. Κι είμαστε και κουμπάρε. Μπα, Παντρεύω ένα παιδάκι, πρώτης τάξης. δηλαδή. Ο γάμος γίνεται στενό κύκλο. Είναι πολύ στενό. Να φανταστείς. Πιστέψεις γίνεται στενή. Δηλαδή. Φυλακές Κορυδαλού. Το παιδάκι είναι για μια τριετία μέσα. Και η κοπέλα δεν μπορεί να περιμένει. Έλα, ετοιμάσεις τα πράγματα. Έτοιμα είναι. Κύριε Χαράλαμπε, κράτησα με το βιβλίο, θα στο πληρώσω από το Χαρτζηλίκι. Καλά. Καλησπέρα σας. Εδώ μένει ο κύριος Δελιμάνης. Καλησπέρα. Τι τον θέλετε? Μου ζήτησε να έρθω να τον βρω. Θα ήθελα τον ίδιο. Είμαι γυναίκα του, μπορείτε να μου πείτε εμένα. Γυναίκα του. Δεν σας είπα ότι είναι παντρεμένος. Όχι, αλλά και γιατί να μου το πει. Α, ώστε έτσι. Και πού τον γνωρίζετε εσείς τον κύριο Δελιμάνη? Γνωριστήκαμε χθες το βράδυ. Ή βασικά τις πρωινές ώρες. Α, τις πρωινές ώρες. Μάλιστα. Για να έξω, κύριο Δελιμάνη. Τι είναι πάλι, τι φωνάζεις? Η Δεσποινίδα από εδώ, συζητάει. Δεν ζητά το κύριο. Άστα αυτά, επειδή άκουσες ότι είναι παντρεμένος. Στάσου να δούμε ποιον θέλει η κοπέλα. Εδώ είμαστε ένα κάρο Δελιμάνη. Γιατί να θέλει εμένα? Γιατί σε ένας άρρωσαν οι ψηλές. Τον αστυνομικό ζητάω. Ορίστε, άντε μέσα και με έχετε τον κόσμο. Ο αστυνομικός αυτή τη στιγμή απουσιάζει. Μου είπε το πρωί να έρθω να τον βρω. Πότε το? Τα ξημερώματα. Μήπως είστε αυτό που έχεις, Μάλιστα, ξέρετε. Μας τα άκουσε αδελφός μου. Μα πώς μ' αρέσεις με αυτές τις δουλειές? Η ανάγκη, κύριε. Ποια ανάγκη? Που με έκανε να μπω σε ξένο σπίτι. Όπα, στο σπίτι. Όχι στο σπίτι, στο παράθυρο την ώρα που πηδούσα. Α, στο πηδιχτό. Τι γίνεται εδώ? Καταλαβαίνω, θα έχετε χάσει πάσα ιδέα. Όχι, εγώ δεν έχω τέτοιες προκαταλήψεις. Αλλά είναι δυνατόν. Ποιο? Να πήγες εσύ να κλέψεις. Γιατί δεν το πιστεύετε? Και πώς δουλεύεις? Ρινέιρα. Αν δεν τα ξέρω. Και πώς μπήκες μέσα στο σπίτι? Με ένα πτήρα. Νέα μέθοδος. Και πώς γίνεται? Με θερμότητα δεν στέλνει την καρδιά. Όχι καλέ, πήρα τον αναπτήρα και έσπασα το τζαμάκι της πόρτας.
Άντε μωρέ, κι εγώ το πήγα στο επιστημονικό. Καλά, εσάς τι σας ενδιαφέρουν όλα αυτά? Σπουδάζω εγκληματολογία. Μάλιστα. Τι ήρθες? Δεν μου είπατε να έρθω. Ναι, αλλά να ζητήσεις εμένα τη μάνα μου. Σε αυτόν έπεσες, στο ένστικτος οδήγησε. Γιατί ρε ξάδερφε, αυτό είναι το ευχαριστώ που κράτουσα συντροφιά τόση ώρα στην κοπέλα. Πόση ώρα? Δεν είναι, 5 λεπτά μίλουσα. Ποιος τρώσατε κουβέντα? Μιλούσαμε, κακό είναι. Και τι λέγατε? Τα δικά μας. Και ρωτάς αν είναι κακό. Άντε εσύ μέσα, δεν έχεις καμιά δουλειά. Πάω για ένα γάμο. Α, έτσι τώρα το λέτε το κόλπο. Και ποιος θα πληρώσει την ύφη? Γάμο σου λέω. Έχω και τα στέφανα μέσα. Μη με κολλάσεις. Τι του πες αυτενού? Τίποτα. Πώς τίποτα? Του πες ότι σε έπιασα? Ναι. Στο παράθυρο? Ναι. Και ότι έχεις μέρα κλέψεις? Ναι. Α, τίποτα δεν του πες. Αφού το είχατε πει κι εσείς. Εγώ, ξέρεις τι είπα εγώ? Α, όχι, μη με ζαλίζετε. Α, σε ζαλίζω κι από πάνω. Μα τι είσαι εσύ? Τι είμαι? Αυτό που είδα στο παράθυρο, αυτό που μου πες στο ζαχαροπλαστείο, αφελής, αγαθιάρα, πονηρή, αδίστακτη, τι είσαι? Να σας πω την αλήθεια. Να μου την πεις. Μπερδεμένη είμαι. Ωχ, και πας να μπερδέψεις και εμένα, Κύριε Χαράλαμπε, ορίστε, κράτα λίγο συντροφιά στη Δεσποινίδα, να πεταχτώ να πάρω το σακάκι μου. Κρατούμενη είμαι. Μάλιστα, έτσι μόνο κανείς μπορεί να σε προφυλάξει. Κάθεστε, Δεσποινής. Μερσή. Τι είναι αυτά? Δεν σου πω ότι πάω για ένα γάμο. Εκεί είναι το παιδάκι που δεν έχει άλλο. Και είναι για μια τριετία μέσα. Για άνοιξε το κουτί. Γιατί? Άνοιξε το, είπα. Εντάξει, περάστε. Περάσαμε το πλάνο. Άντε, καλή διασκέδαση. Τι διασκέδαση, λες και θα γίνει γλέντι. Πάψε, θα γίνει και το γλέντι. Πότε, όταν θα βγει ο γαμπρός? Ή όταν θα βγει ο γαμπρός ή όταν θα μπει ο κουμπάρος. Α, δεν θα μπει εύκολα. Το έμαθα το κόλπο. Ποιο κόλπο? Θα αρχίσει να δουλεύει το στάκι. Για στάσου λίγο εσύ. Πηγαίνετε εσείς μέσα. Μάλιστα. Θα περιμένω πολύ. Πολύ λίγο θα περιμένεις. Όρους θα μας βάλεις. Με συγχωρείτε. Τον έπιασε στο δικό του. Τι ήταν αυτή η κουβέντα που αμόλυες εσύ? Και αυτή που αμόλυσε εσύ, τι είναι? Ό,τι και να ήταν εσύ να το βουλώσεις και να μην πεις κουβέντα. Και τι να πω, μήπως ξέρω. Άσε που δεν ξέρεις. Ολόκληρη ανάκριση τσέγανες. Μα εδώ είναι το ζήτημα. Η ανάκριση σκότωσε πιο πολύ. Δηλαδή, Μία φορά του συναφιού δεν είναι. είσαι βεβαίως. Για να σου λέω εγώ, 1000%. Μακάρι, δόξα σε Θεός. Σου άρεσε, Και βέβαια μου άρεσε. Θα πρέπει να είναι όλοι κλέφτες. Α, το εξετάζεις από γενικής απόψεως. Να μου πεις αυτό, είχε κάνει πολλά. Και θα πήγε να κλέψει μια τέτοια κοπέλα. Γιατί? Μα δεν την είδες. Τι πράγμα είναι αυτό? Έτσι είχε κάνει το στόχο του Άιρο, σταραματάει θαλαμικό. Δεν κάνει χειρότερη βρωμιά. Καλύτερο που πήγε να κλέψει. Μα πήγε. Τι έκανε? Πρέπει πως πήγε να καλύψει καμιά άλλη. Τι φαντασίες είναι αυτές, σε έχουν ζαλίσει τα μυθιστορήματα του κ. Χαράλαμπου. Αφού η κοπέλα μου το παραδέχτηκε. Βρέθηκε στην ανάγκη και έκανε μια τρέλα. Και ύστερα εγώ τι δουλειά κάνω? Αστυνομικός δεν είμαι. Είσαι. Αλλά μήπως αντιστράφηκαν οι ρόλοι. Δηλαδή. Πήγες να τσιμπήσεις αυτήν και τσιμπήθηκες ο ίδιος. Άντε ρε. Και εσύ μην πεις τίποτα στη μάνα μου να την πάρει στο εργοστάσιο να δουλέψει. Άντε, τα πούμε. Άντε, καλά να περάσετε. Για έλα έξω, Σοφία. Μάλιστα. Ήθελα να σου μιλήσω για προηγουμένως. Πείτε μου. Ήμουνα λιγάκι ζώρικος. Δεν πειράζει. Πειράζει, αλλά τι να κάνουμε. Μας έχει σκληρύνει και το πάγεται. Εντάξει, θα θαλάσσωσα κι εγώ. Μα πας και μιλάς αυτόν. Ξέρεις τι είναι αυτός? Κατάλαβα, αλλά λιγάκι αργά. Στην αρχή πού να το φανταστώ. Έχεις δίκιο. Είναι αφάνταστο να συναναστρέφουμε εγώ με όλους αυτούς. Αλλά τι είπες κι εσύ, η ανάγκη. Όλοι έχουμε τις ανάγκες μας. Όχι κι όλοι. Είναι και κάποιοι. Οι πλούσιοι εννοείς? Πάλι τα κομμουνιστικά άρχισες? Δεν είπα τίποτα. Είπες. Τι είπα? Για αυτούς που δεν έχουν ανάγκη. Και τι είναι αυτό? Εσείς κάνετε σαν να είπα εμπρός της γης κολλασμένη. Τα ξέρεις, πουλάκι μου. Όλα αυτά, γιατί σε αυτά δεν κορατεύω. Βρήκαμε το βιολί, για όλα αυτά είναι πλούσιοι. Δεν ξέρω ότι και αυτοί έχουν τα βάσανά τους. Τι βάσανα? Επειδή δεν τα ξέρεις εσύ. Βέβαια, πού να τα ξέρω. Εσύ να κοιτάξεις να βρεις δουλειά. Η αδερφή σου. Τι αδερφή μου? Τι άρρωστη. Δεν έχω μάθει κάτι, αλλά... Και τι να μάθω, ακόμα άρρωστη θα είναι. Εγώ σου ξαναλέω. Να κοιτάξεις να βρεις δουλειά. Μάλιστα. Κύριε Χαράλαμπε, να δεις λίγο συντροφιά. Δεν πρόλαβα να πάω. Να πάμε μέσα.
Όχι, καθίστε εδώ. Είναι η ώρα που η κρατούμενη βγαίνει στο προάβλιο. Κομμένα τα σχόλια. Με συγχωρείτε, δεν κατάλαβα. Είστε υποκράτηση. Ελπίζω πως όχι. Μου έδωσε χάρη το πρωί. Α, είστε η κοπέλα που συνέλαβε το πρωί. Μάλιστα. Και αφού σας άφησα, γιατί ήρθατε? Μου είπε να έρθω να τον βρω. Καλημέρα. Καλώς τον. Τι είναι, και Χαράλαμπε? Εδώ μιλάω με τη Δεσποινίδα. Ωραία συντροφιά έχεις. Δεν ήρθε για μένα. Ήρθε για τον ξάδερφό σου. Ποιον από τους δύο? Τον αστεφύλακα. Είναι η κοπέλα που μας μίλαγε το πρωί. Τι μου λες και τι θέλει εδώ? Ήρθε να δώσει το παρόν. Για να έλα μαζί μου. Τι, και Χαράλαμπε! Ας το Χαράλαμπο, εγώ είμαι δικός σου άνθρωπος. Πού την πας την κοπέλα, ρε? Στη Χαράλαμπε, τη δουλειά σου εσύ. Ποιος είστε? Εμπρός, φύγε. Πώς θα φύγω? Φύγε σου λέω. Μα δεν μπορώ. Γιατί, για τα στοιχεία σου που είχε γράψει στο πακέτο. Τα εξαφάνισα, δεν υπάρχουνε. Δεν καταλαβαίνω, τι εννοείτε? Τα στοιχεία σου που είχε γράψει στο πακέτο. Τα πέταξα, δεν υπάρχουν. Εμπρός, φύγε. Δεν μπορώ να φύγω. Κύριε Χαράλαμπε. Τι γίνεται εδώ πέρα, τι συμβαίνει? Θεία, η κοπέλα που πιάσε ο Χρήστος. Μπα, Λεβέντρα μου! Κορίτσι! Ποια είστε εσείς? Η δημοκρατία, ζήτω! Θεία, άσε τις εκδηλώσεις, πρέπει να διώξουμε την κοπέλα. Γιατί? Δεν είδες πάνω στο τόσο και το τμήμα. Ναι, βρε παιδάκι μου, τι είσαι εσύ, πού σου να μην σε ματιάσει? Τι είμαι? Είσαι ηγετικός τέλεχος? Εγώ? Μίλα καλέ στους ανθρώπους σου βρίσκεσαι. Όχι, δεν λέω τίποτα, μην με ρωτάτε. Μπράβο. Αυτό πάει να πει συνωμοτισμός. Πώς έρχεσαι, παιδί μου, στη διαδήλωση? Δεν ξέρω, μην με ρωτάτε. Σταμάτα ρε θεία, αφού η κοπέλα κολλείεται. Και τι με αυτό? Άσε να φύγει. Πώς θα φύγει? Θα έρθει όπου να είναι ο Χρήστος, στο καθαριστήριο, τον είδα. Ας έρθει. Αυτός δεν την έψαχνε το πρωί και δεν ήξερε πού να τη βρει. Γι' αυτό ακριβώς. Ας την κοπέλα να γλιτώσει. Όχι να γλιτώσει η κοπέλα και να μπλέξει ο Χρήστος μου. Ρε θεία, δεν έχουμε μια ιδεολογία. Έχουμε μια ιδεολογία Χρήστο, αλλά έχουμε και ένα παιδί. Και στο κάτω-κάτω και τους άλλους τους αφήσανε. Αυτή μπορεί να είναι ιδιαίτερη περίπτωση. Είσαι ιδιαίτερη περίπτωση. Τι λέτε, ποιοι είστε? Δεν μας έχει εμπιστοσύνη το στέλεχος. Είστε η μητέρα του αστιφύλακα. Ναι. Ναι, αλλά αυτό δεν έχει και καμία σημασία, γιατί εγώ δεν μπερδεύω τα συναισθήματά μου με την ιδεολογία. Ναι, πώς το είδαμε αυτό. Δεν κατάλαβες την πολιτική μου θέση. Εγώ είπα ότι και στέλεχος να είναι η κοπέλα. Δεν θα την κρεμάσουνε κιόλας. Εμείς θεία πρέπει να προσπίσουμε τα στελέχη ακόμα και με δικιά μας θυσία. Πάψε βρε, εξτρεμιστή. Εδώ πέρα δεν χρειάζονται θυσίες. Πάμε για μια επανάσταση νοικοκυρεμένη. Κύριε Χαράλαμπε, δεν τους λέτε τίποτα κι εσείς. Εμένα μην με ανακατεύετε, δεν είμαι του κόμματος. Τα βλέπεις, εκτιθέμεθα και στον ξένο κόσμο. Θεία, είσαι ρεβεζιονίστρια. Σκάσε, Κινέζο. Σας παρακαλώ, γιατί τσακώνεστε? Ακούς τι λέει το στέλεχος. Δεν πρέπει να διασπάμε το παγκόσμιο κίνημα. Είπα εγώ τέτοιο πράγμα. Δεν το είπες, γιατί πρέπει να το ξέρουμε από μόνοι μας. Αφού το λέτε. Τώρα με μένα τι θα γίνει όμως? Θες να φύγεις, ναι ή όχι? Όχι, δεν φεύγω. Μπράβο, το στέλεχος με δικαίωση. Μη παίζουμε με το σημερινό κράτος, είναι αστυνομικό. Και τι θες να κάνουμε? Να βάλουμε την κοπέλα μέσα, να έρθει ο Χρήστος, να δούμε τι διαθέσεις έχει και ανάλογα να πράξουμε. Αυτό μάλιστα. Πάμε πάνω. Πού πάμε? Πάμε μέσα. Πού με πάτε? Πού την πάτε? Ορίστε, την παρέλαβε η άλλη σπήρα. Γεια σου, Χριστάκη μου, τι κάνεις, παιδί μου? Αφήστε την κοπέλα. Γιατί θα την πάω στο τμήμα, ρε. Αυτός είναι δικός μου λογαριασμός. Να, τι σας είπα, να το κράτος σας. Δεν σου αρέσει? Πολύ, κράτος, κρατητήριο. Μανά, μπορείς να πάρεις την κοπέλα στο εργοστάσιο να δουλέψει μαζί σου. Μπορώ. Να βρε το κράτος, με ρημνά. Και ένα ξεροκόμματο. Εσύ να πας στη Ρωσία να σου δίνουν παντεσπάνι. Σας ευχαριστώ πολύ και εσάς που θα με πάρετε να δουλέψω μαζί σας. Εγώ να σε πάρω, παιδί μου. Αλλά ξέρεις τι δουλειά είναι αυτή. Της είπες βρε της κοπέλας. Ξέρεις, σε ζαχαροπλαστείο δούλευε. Εγώ είμαι σε εργοστάσιο. Θα τα καταφέρω, μην με βλέπετε έτσι. Μα επειδή σε βλέπω έτσι το λέω. Μήπως θα ήταν καλύτερο να πας σε κάποιο γραφείο? Όχι, όχι. Θέλω να δουλεύει πλάι σου. Στις καραμέλες. Στις καραμέλες. Πάμε για γλύκες, τιά. Πάψε ρε, αγενέστατε. Αλλά να μου πεις, Ευγένεια από αριστερό. Την πήραν όλοι, την πήραν και πολισμανέοι. Θα τον χτυπήσω αυτόνα. Σταμάτα βρε κι είμαστε μπροστά σε ξένη κοπέλα. Λυπάμαι που γίνομαι αφορμή να τσακώνεστε. Ναι, εσένα περιμέναμε. Κοίτα να κανονίσετε από αύριο να έρθει να δουλέψει.
Δηλαδή δεν θα την πας στο τμήμα. Όχι, το τακτοποίησα. Δόξα σε ο Θεός, βρε παιδάκι μου, και έτρεμα μη σε βρήκα να σπελάς. Ούτε κουβέντα δεν μου κάνανε. Ίσα ίσα που όταν πήγα στο τμήμα μου είπαν ότι με στέλνουν σε καλύτερη θέση. Δηλαδή? Στη γενική ασφάλεια. Ήταν το όνειρό μου. Να τα βγαίνει το κράτος σας. Τι εννοείς? Με το που έκανες τραγωτημονιά, πήρες την καλύτερη θέση. Κάνε κι άλλες τέτοιες και θα δεις που θα φτάσεις. Θα σε σκότωνα, ρε! Θα σε σκότωνα! Αλλά σκέφτομαι διαδήλωση που θα γίνει στην κηδεία σου. Όχι, παιδί μου! Όταν εκνευρίζεται, δεν ξέρει τι λέει. Ώστε είχε ιστορίες εξαιτίας μου. Ήρθε εδώ πέρα μία αρχιφύλακας και τον ζητούσε. Πω τι του έκανα. Μπορεί να του φέρεις και γούρι. Ώστε θα έρθεις να δουλέψεις στο εργοστάσιο. Και βέβαια, απ' αύριο κιόλας. Ξεκινάμε πρωί-πρωί, νωρίς. Εσύ τι ώρα ξυπνάς? Δεν με πειράζει, ξυπνάω νωρίς. Τι ώρα δηλαδή? 9. Παρά 25, δηλαδή 8.30, αλλά κάθομαι και 5 λεπτά στο κρεβάτι. Δεν έχω κάτι να κάνω. Τι 8.30 παιδί μου? 8. Τι 8? 7. Τι 7? 6 ώρα. Και ως που να έρθεις που κάθεσαι? Στο περιστέρι. Πρέπει να παίρνεις τον 5. Τι ώρα θα κοιμάσαι παιδί μου? Μήπως τα βόλευε να μην κοιμάμαι καθόλου. Και πότε θα κοιμάσαι? Το μεσημέρι. Σχολάμε στις 4. Θα δω εγώ πώς θα τα κανονίσω. Τι δουλειά θα κάνω? Λοιπόν, κοίταξε. Θα ξεκινήσεις από το δίπλωμα. Θα πάρω και δίπλωμα. Στις καραμέλες, παιδί. Βλέπω δεν έχεις ιδέα. Θα τη βοηθήσει η Σίτια. Πίτα προϊστάμενης. Και αυτή θα σε βοηθήσει στα συνδικαλιστικά. Τι συνδικαλιστικά, ρε! Τώρα γύρισα από την ασφάλεια, Και επειδή εσύ πήγες στην ασφάλεια τώρα θα σταματήσει ο συνδικαλισμός, ρε. Μα να πήγαινε την κοπέλα πάνω. Γιατί? Πήγαινε την, σου λέω. Να πάμε, βρε παιδάκι μου. Αλλά συνδικαλισμός. Και εσύ τέτοια μυαλά δεν έχεις? Βρε Χρήστο μου, παρανομώ. Εγώ συνδικαλίζομαι ελευθέρος. Να δούμε ως πότε ελευθέρος. Τα ψώνια σας ξεχάσατε. Σε ευχαριστώ, παιδί μου. Άντε, ρε μητέρα. Τι να κάνω, με σένα που έχω μπλέξει. Πάμε. Εσύ, μην το ρίξεις αριστεράδος τώρα που θα πάω στο εργοστάσιο, γιατί θα σε τραβήξω μέσα και για τ' άλλα, έτσι. Θα το έχω υπόψη μου, κύριε Στεφίλας. Της γενικής ασφαλείας. Της γενικής ασφαλείας. Σταμάτα πια, ρε. Τι θέλεις εσύ? Φτάνει το ζωρλίκι, το έχεις τρομοκρατήσει το κορίτσι. Και είναι και κατσιασμένο. Εννοούσα κατσιασμένο ψυχικός. Αυτό το ψυχικός περιέπλεξε τα πράγματα. Τι φλιάρεις? Δεν ξέρω πώς τη βλέπεις εσύ, αλλά εγώ τη βλέπω κοπέλα με τα ούλα της. Και ποια είναι τα ούλα της? Τίμια, ειλικρινής. Α, τι κατάλαβες κι εσύ? Μόνο που δεν φαίνεται για αριστερή. Έχει και ένα ελάττωμα. Το σπουδαίο για σένα είναι άλλο, ρε. Ποιο? Της είπα ότι χάθηκαν τα στοιχεία της και δεν δέχτηκε να φύγει. Μπα. Τι σου λέει αυτό? Τι να μου πει? Η κοπέλα είχε ανάγκη για δουλειά. Μόνο για δουλειά? Ναι, τι άλλο. Σταμάτα τώρα, έρχεται. Κανονίσατε? Μάλιστα, θα πάω αύριο και όλα στη δουλειά. Τι με θέλεις? Πάρε, Δεν θέλω τσιγάρο. το πακέτο σου δίνω. Πού το είχες? Το βρήκα. Τα στοιχεία για να μην χαθείτε. Σου είπε ότι δεν είχα τα στοιχεία σου. Ναι. Και γιατί έμεινες? Μου είπατε να έρθω να σας περιμένω. Πες του ότι είναι για δουλειά να τα ακούσει κι αυτός. Όχι μόνο για τη δουλειά. Θέλω να πω ότι έμεινα και από ευγνωμοσύνη. Εσείς ρισκάρετε τη θέση σας για εμένα. Έχεις μια αφέλεια. Ναι, όμως όντως ρισκάρατε τη θέση σας. Αυτό πάει. Και δεν άκουσες. Πήρα και ένα είδος προβιβασμού. Μπορεί να μου φέρεις και γούρι. Μπορεί να σας βοήθησε και κανένας. Εμένα. Κανένας απολύτως. Μην το λέτε. Δεν έχω κανέναν. Γιατί επιμένετε? Γιατί ξέρετε ότι τα μέσα βοηθάνε. Πάλι άρχισες το πολσεβίκικο. Ποιον πολσεβίκικο? Ότι δεν υπάρχει κράτος δικαίου και μόνο τα μέσα περνάνε. Δεν είπα αυτό. Αυτό είπες. Άκουσε να δεις τη σπινίδα μου. Εγώ δουλεύω. Και όποιος δουλεύει πάει μπροστά με την αξία του και μόνο με την αξία του. Τι έπαθες πάλι, λύσαξε σήμερα. Μα δεν ξέρω από πού να την πιάσω. Από πουθενά να μην την πιάσεις. Είναι ανάγκη. Κυρία Δήμητρα, να σας δώσω τον νίκη να το μοιραστείτε δικαιούχοι. Αχ, ευχαριστώ κύριε Χαράλαμπε. Ορίστε. Μάνα, μου δίνεις το 300 για αυτό το μήνα. Δεν είναι όλο δικό μας.
Ξάδερφε, αυτό το κατοστάρι περίμενα να πάρω ένα πακέτο τσιγάρα. Στάσου ρε, εδώ υπάρχει μεγαλύτερη ανάγκη. Η κοπέλα έχει άρρωστη την αδελφούλα της. Όχι, όχι, δεν το δέχομαι, σας παρακαλώ. Για την κοπέλα με όλη μου την καρδιά. Μήπως χρειάζεται περισσότερα. Ωραία, αμική αλληλεγγύη. Καλησπέρα στη φαμίλια. Γιατί γύρισατε? Ανεβλήθη ο γάμος. Πέσαμε σε δικά σου. Να σου πω, βρε Χρήστο, το κατοστάρικο σου να το δώσουμε στην κοπέλα. Το έχει ανάγκη. Όχι, όχι, σας παρακαλώ, δεν το δέχομαι. Στην κοπελίτσα. Και βέβαια, μήπως χρειάζεται και παραπάνω. Άλλη αλληλεγγύη. Μωρέ, εσύ δεν έχεις ανάγκη πια. Σε προστατεύουνε θεοί και δαίμονες. Το πρωί μακριά με διώχνεις και το βράδυ με φυλάς. Τι θα γίνω πια δεν ξέρω, με έχεις κάνει μη υποφέρω. Πιο κοντά μου να σε φέρω, προσπαθώ μα δεν μπορώ. Πού θα πάμε? Βρήκα που θα πάμε. Μπλουζ! Να ψάξω να το Μπλουζ! Έλα, δεν είναι τόσο ωραία. Ούτε αυτό μ' αρέσει. Και πού θα πάμε? Ταβερνάκι. Ταβερνάκι. Τηλεφωνώ από τη Γενική Ασφάλεια. Είναι και ένας δικός μας αστιφύλακας. Ναι, ο Παπακοσταντινακόπουλος. Που τον δίνετε, σας παρακαλώ. Άκουσε, Παπακοσταντινακόπουλε. Τα έγγραφα για τον ανακριτή δεν είναι ακόμα έτοιμα. Γιατί θα ανέβει ο αστυνόμος πάνω, στο διευθυντή. Θα τα έχω περίπου στις 12. Εντάξει, τότε άμα είναι, έλα στις 11 και αν τα έχει πάρτα. Αλλιώς δεν γίνεται κάτι άλλο. Γεια σου. Ανεβαίνω στο διευθυντή. Μάλιστα. Έχεις τίποτα για μένα? Αυτά τα έγγραφα για τον ανακριτή. Δεν προλαβαίνω. Με περιμένει ο διευθυντής. Τους το είπα κι εγώ. Εσύ τέλειωσες κιόλας? Σε 5 λεπτά είμαι έτοιμο. Μπράβο. Πολύ ταχύσεις και πολύ άξιος. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε αστυνομία. Να σου πω, στο τμήμα που ήσουν, γραφική υπηρεσία έκανες? Καμιά φορά, αλλά συνήθως ήμουν έξω. Μπράβο. Και έχεις τόση πείρα και ξέρεις και καλά γράμματα. Δεν κάνεις ούτε ένα λάθος. Έχω τελειώσει το γυμνάσιο. Μωρέ, κι άλλοι το έχουν τελειώσει. Θα σου πω κάτι, αλλά μην το κάνεις κουβέντα. Είναι μυστικό της υπηρεσίας. Μάλιστα. Εγώ κάνω 6-7 λάθη στη σελίδα. Αλλά δεν φαίνονται. Δεν βγάζει κανείς τα γράμματα. Εμπρός. Μα ποιος είναι? Άντε, έλα. Μπες. Κάθισε. Τι θέλεις? Τίποτα, ήθελα να σε δω. Δεν με βλέπεις στο σπίτι. Στο σπίτι δεν μπορούσα να σου μιλήσω. Άρα δεν ήρθες να με δεις, ήρθες να μου μιλήσεις. Λέγε. Να, εδώ και μια εβδομάδα που ζήτησε το ίντερνετ, η μαμά σου μας είπε να μην ζητήσει. Αυτό ήρθες να μου πεις. Όχι, Άντε, λέγε. εσείς τώρα μπορεί να φύγετε σε λίγο από το σπίτι και έτσι δεν σας έχω παιδιά. Γιατί θα φύγουμε? Τώρα που πήγε σε καλύτερη θέση δεν σας χωράει.
Γιατί θα παχύνουμε. Δεν πειράχτησε. Να αφήσεις την οικογένειά σου. Τώρα που βρέθηκε η καλή κοπέλα. Αυτό έρθες να μου πεις. Όχι. Άντε θα τα πεις. Αυτά μας έλεγε η μαμά σου. Ποια. Ότι η κοπέλα είναι πρώτης τάξης. 6 μέρες που την έχει στο εργοστάσιο όλοι έχουν να λένε. Και ξέρεις τι χαρά έκανε που σας είπε να πήγαινε να δημοποιήσεις πρώτα στο κινηματογράφο. Βρε στα σούλα, όλα αυτά είναι δικά μου, δεν είναι δικά σου. Όχι τα δικά μου. Σιγά σιγά. Τι σιγά σιγά, εδώ είναι γραφείο. Δεν έχουμε κι εμείς ένα καλό άνθρωπο να ζητήσουμε μια βοήθεια. Τι βοήθεια. Να. Παρουσιάστηκε μια δουλειά για τον Χρήστο. Στο βοτανικό, στη Βιτόρια, είναι πολύ καλός γιατρός. Το ξέρω, αλλά δεν κοίταξε τη δουλειά του. Θα την έπαιρναν, αλλά έχει γίνει σε καταδίκες. Αυτές δυστυχώς δεν τις βίνουμε. Τι να κάνω εγώ. Όποιος και να κάνει κάτι δεν γίνεται. Ο Χρήστος λέει ότι εδώ που ήρθες λύνεις και μένεις. Α, έτσι λέει, Πες του να τον δώσω μπορώ, να τον λύσω όχι. Έχεις δουλειά. Όχι, κυρίαρχη, εντάξει. Άντε, πήγαινε, δείξεις. Αντίο, μην πεις το Χριστούγεννα. Δεν θα το πατήσω. Καθίστε. Το σόι. Ήρθε να μου ζητήσει μια χάρη. Την είδα την ημέρα που πέρασα από το σπίτι σου. Τη μάνα σου δεν γνώρισα. Σας είπα να περάσετε πάνω, αλλά δεν ήρθατε. Ήταν πολύ πρωί. Θα έρθω καμιά άλλη μέρα. Κι εγώ μία από αυτές τις μέρες σκεφτόμουν να σε καλέσω για να φάμε. Για να γιορτάσουμε τη μετάθεσή σου. Όχι μόνο αυτό. Και αυτό λίγο είναι. Εγώ αγωνιζόμουν 5 χρόνια να έρθω στην ασφάλεια. Και εσύ ήρθες με το πρώτο και 4 μέρες νωρίτερα και από μένα. Σαν άνοιξη τύχη μου. Γι' αυτό κι εγώ θα οργανώσω το γλεντάκι. Για να γνωρίσετε και ένα άλλο πρόσωπο. Το γούρι μου. Το γούρι σου. Μία κοπέλα. Πάμε για γάμο. Δεν ξέρω ακόμη. Κάτι υπάρχει, αλλά μόνο στο μυαλό μου. Έχει τίποτε. Πα. Είναι όμορφη. Όσο για ομορφιά. Κουκλέι, πώς είναι. Έχει ένα μάτι. Σπαθί. Ένα μάτι έχει. Όχι μόνο. Έχει ένα κοβί. Έχει ένα πόδι. 2 φαντάζομαι. Ναι, μωρέ. Μπράβο. Τουλάχιστον εργάζεται. Ναι, μαζί με τη μάνα μου. Α, από εκεί άρχισε το πράγμα. Όχι, και κατέληξε. Παρακαλώ. Σας ζητάνε. Παρακαλώ. Τι είναι ρε Γιαννάκο. Πού να έρθω. Στην αξιωματικό υπηρεσίας. Αλλά έρχομαι σε λίγο. Τελιμάνι, σε χάνω. Γιατί, τι έγινε κύριε αστυνόμε. Εσύ πήρες φόρα, πας εσύ. Γιατί, τι έκανα. Δεν είχες υποβάλει αίτηση για εξετάσεις στη σχολή. Μάλιστα. Εφεκτή μετεπέρω. Και πρόσθεσα κι εγώ βλακωδό στους δικούς μου. Γιατί βλακωδός κύριε αστυνόμε. Γιατί θα μου φύγεις. Τρόμαξα να βρω έναν άνθρωπο να γράφει σωστά. Θα βρείτε άλλο. Εύκολο το έχεις, Βρες μου ένα να ξέρει να γράφει τη λέξη συνημένος. Άτιμη λέξη, ρε παιδιά. Δεν μπορώ να θυμηθώ που πάει το ίδιο και που το ύψη. Ευχαριστώ πολύ κύριε αστυνόμε για τα νέα. Και εγώ σου υποβάλλω τα συγχαρητήριά μου. Συνημένος. Ναι, εύκολα το λες. Για γράψτε το. Είσαι προετοιμασμένος για τις εξετάσεις. Αρκετά. Θα διαβάσω στο μεταξύ. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ. Α, sorry. Εδώ μου έδωσε ο διευθυντής κάτι επίγοντα. Κάτσε εσύ στο γραφείο μου να τα δεις, γιατί έχω μια δουλειά. Μάλιστα κύριε αστυνόμε. Για περάστε μέσα. Κάνες την πάντα να περάσουμε. Πω, μπλέξαμε άσχημα. Τώρα το βλέπεις. Τώρα μας πιάσατε. Γιατί δεν καθόσαστε στα αυγά σας. Εργαζόμενες γυναίκες είμαστε, δεν είμαστε κλώσσες. Εσείς οργανώσετε την απεργία. Μάλιστα, γιατί δεν σου γεμίζουμε το μάτι. Θα σε χώσω μέσα. Ας το μάτι με τις γεμίζουμε το κρατήριο. Θα περιμένουμε πολύ. Θα περιμένετε. Ας καθίσουμε τότε. Ποιος είπε να καθίστε. Γιατί, δημόσιος πάγκος δεν είναι. Στο Ζάπιο βρίσκεσαι. Θέλει να πει πως είναι δημόσιο το κατάστημα. Εμείς το συντηρούμε από τους φόρους μας. Σηκώστε πάνω. Σηκωθείτε, μην ανοίξουμε κι άλλες ιστορίες. Να σου πω, κοπέλα μου, ήθελα να σε ρωτήσω για έναν αστυνομικό που δουλεύει εδώ. Δεν ξέρω τι θα κάτσε κάτω. Μα τώρα δεν είπες να μην καθίσουμε. Δεν ξέρουμε τι λέμε, μου φαίνεται. Τι γίνεται εδώ. Αυτές απεργίες σας του Καλεμιανίδη. Απεργία. Όλη απεργία. Όλοι θέλουμε να φάμε. Θα σου έλεγα τι θα Το φας. κεφάλι σας τα φάτε. Κάνανε και επεισόδια. Παρεμπόδισαν αυτές που θέλαν να δουλέψουν.
Έτσι, Απεργία κάναμε, να μην την περιφρουρήσουμε. Ναι, αλλά αυτό λέγεται παρεμπόδιση εργασίας και στέλνει το στον εισαγγελέα. Όχι και στον εισαγγελέα. Κι όμως, όπως έχεις εσύ το δικαίωμα να απεργήσεις, έχει κι άλλος να εργαστεί. Αυτό δεν μου το είπατε. Ωραία, στο με λέει. Καλά. Φώναξε το γραφέα να τους πάρει τα στοιχεία, να γράψουμε μια δικογραφία. Για έλα εδώ να παραλάβεις κάτι λεβέντισες. Μάλιστα, έρχομαι. Τίποτα, μια σαλάδα. Να πω να σου φέρω μια σπυρίνη. Ένα αυτόματο να μου φέρω, ναι. Ένα αυτό, ένα στυλό. Βασικά όχι, έχω. Αλλά, εμένα μην θέλεις τίποτα γιατί έγινε την υπηρεσία μου. Όχι, όχι, πήγαινε. Μην ξεχάσεις εκείνο που μου όταξες. Ποιο? Το γλεντάκι. Θα αρχίσω που να είναι. Άντε, γεια σου και χαιρετίσμα τη μανούλα σου. Ευχαριστώ. Ποιος σου μιλήσει εσένα. Και στο άλλο πρόσωπο, την ψηλή, την ξανθιά. Στο πάει για μένα. Χρήστο. Χριστάκι. Κανακάρι μου. Έχασε τη μιλιά του. Σκασμός! Τι ξαναβρήκε. Τι είπες εσύ? Τίποτα, Χρήστο, να σου εξηγήσουμε. Καθίστε κάτω. Καθίστε κάτω και οι δύο. Να έρθει η πρώτη. Μας κάνει γυμνάσιο. Ορίστε. Είναι γιος της. Μάλιστα, ναι. Τι ορίστε. Να πάψουν οι συζητήσεις από πίσω. Πώς λέγεσαι, όνομα και επώνυμο. Έλα μωρέ Χρήστο. Πώς λέγεσαι, είπα. Να το πω εγώ το όνομά της να τελειώνουμε. Δεν θέλω συνήγορους, θα το πει μόνη της. Πέστε το όνομά σας. Γιατί δεν το ξέρει. Δεν ξέρω τίποτα. Ωραία. Να το πω. Ακούω. Μαντώ Μαυρογένους. Τι κάνεις μωρέ το γράφεις. Το έγραψα. Γιατί, αφού δεν με λένε έτσι. Α, ψευδή στοιχεία. Θα σε κανονίσω, εισαγγελέας. Έλα μωρέ Χρήστο, τώρα σβήσεις το σαχλαμάρες. Εγώ σαχλαμάρες ή εσύ σαχλαμάρες. Να, πάρε την ταυτότητά μου, αφού δεν με ξέρεις. Δήμητρα. Το γένος... Εδώ τι λέει, 3 ή 5. Ούτε αυτό το ξέρεις. Εγώ δεν ξέρω τίποτα. Ωραία. Το μεσημέρι που θα έρθεις να φας θα σε στείλω στο 5. Να έρθει άλλη. Η άλλη είπα. Κι εγώ η άλλη είμαι. Η άλλη. Εγώ είμαι 2 φορές άλλη. Ταυτότητα έχεις. Αχ, δεν την έχω μαζί μου. Πάλι δεν την έχεις. Μήπως έχετε εσείς εκείνο το πακετάκι. Εκείνο που έχετε τα στοιχεία μου. Αυτό θα φυλάω. Εντάξει, είπα μήπως. Για να μου θυμίσει την πλακία που έκανα. Βλέπετε που τελικά επανορθώθηκε. Τι επανορθώθηκε. Η βλακεία σας. Μπράβο, ευχαριστώ πολύ. Θέλω να πω στο τμήμα, δεν θέλατε να με φέρετε. Δεν είχα, ήρθα. Το είχε μοίρα μου. Εγώ ξέρω ότι τη μοίρα τη δημιουργεί ο άνθρωπος. Και οι κοινωνικές συνθήκες. Ποιος το λέει αυτό, ο Μάρξ. Και ο Έγγελς. Δεν θα ξαναπάς στο εργοστάσιο και θέλω να μου φέρεις τη θεία σου να μιλήσουμε. Η θεία μου δεν ξέρει ούτε από Μάρξ ούτε από Έγγελς. Πώς και την άφησες στραβή. Θέλω να της πεις να έρθει να με βρει. Ή μάλλον όχι, θα πάω εγώ να τη βρω. Όχι, τρέμει τους αστιφύλακες. Γιατί, είναι και αυτή παράνομη. Όχι, αυτή το σπιτάκι της. Τότε να τη φέρεις στο δικό μου το σπίτι. Τι διεύθυνση έχει. Δεν την ξέρεις. Αφού ούτε εσείς την ξέρατε. Να γιάσει το στόμα σου, παιδί μου. Πάψτε, θερασίτατες. Κύριε Δήμητρα, σαν πολύ να μας βρίζει. Βρήκε την ευκαιρία του να μας δείξει τη δύναμή του. Ότι είναι αρχιφύλακας, α. Δεν είμαι. Δεν είσαι. Τι δεν είσαι, βρε. Να σου δώσω μία να σε παγίο. Θέλει μάλλον όχι χέρι. Όχι χέρι. Εγώ κύριε αστυνόμε. Άκουσα να τους δώσει μία. Λάθος φωνή. Άστης να φύγουνε. Εμπρός δρόμο. Μα ξέρετε τι κάναμε. Ξέρω, άστης. Συνεννοήθηκα και με τον διευθυντή. Εμπρός όμως, πηγαίνετε. Μάλιστα, αφού επιμένετε θα φύγουμε. Αλλά πρώτον, θέλω να σας συγχαρώ. Για ποιο πράγμα? Για τα στελέχη σας. Δεν χαρίζονται ούτε στη μάνα τους.
Αχ, ωραίο πράγμα η τέχνη. Δεν είπες να μάθεις και εσύ καμία. Ηλεκτρολόγος, υδραυλικός. Μιλάω για καλλιτεχνία. Μουσική. Εντάξει, και αυτή να μάθεις λεφτά βγάζει. Θα πάω στο κονσερβατουάρ. Δεν κοιτάς να αλλάξεις τη ζωή σου. Να βρεις με τίμια δουλειά. Το έχω υπόψη μου. Πότε? Αυτά δεν γίνονται από τη μία μέρα στην άλλη. Ντρέπομαι πια. Έχουμε και τόσους καλούς συγγενείς. Άσε με τώρα, μη με φαρμακώνεις. Τι λέει το αξιότιμο ζεύγος? Άσε τις ηρωνίες πια. Ξέρουμε ότι δεν είμαστε αξιότιμοι, αλλά θα βρούμε τον δρόμο μας. Θα μας βοηθήσει ο Θεός. Πού τον θυμήθηκες? Ποιον? Τον Θεό. Μήπως έβαλες στο μάτι καμιά εκκλησία? Σε παρακαλώ. Τα ακούς? Άκουτα. Καλησπέρα. Καλησπέρα, κυριάρχη Φύλαξ. Είναι εδώ ο κύριος Δελιμάνης. Το συναδελφάκι σας. Θεία, το Χρήστο ζητάνε. Βρε καλώς την κυρία στη Φύλαξ. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Γνωρίζεστε? Γνωριστήκαμε. Και πώς γνωριστήκαμε? Θέλετε να περάσετε πάνω? Όχι, όχι, είμαι βιαστική. Δεν φαντάζομαι να κολλείεστε αυτά από χθεσινά. Όχι, όχι. Αν μάλιστα ήξερα, αλλά πού να φανταστώ. Είδατε τι παιχνίδια σκαρώνει η ζωή. Ο Χρήστος δεν είναι εδώ. Λείπει από το μεσημέρι. Πού πάει? Δεν ξέρω. Δεν μας πολύ μιλάει από ό,τι βλέπετε. Τον ήθελα να μου κάνει μια χάρη. Να του πω να περάσει από το σπίτι σας. Όχι, όχι. Αν έρθει, θα με περιμένει. Εντάξει. Έχει καλώς. Χαίρετε. Au revoir, κυριάρχη Φύλαξ. Au revoir. Το είδατε αυτό? Ποιο? Ο θάρρος με το όργανο της τάξης. Τρίπος. Δείχνει πόσο καθαρή έχω τη συνείδησή μου. Αυτές τις μέρες μπορώ να πάω να κοινωνήσω στην εκκλησία. Χριστό, μακριά από το μαγκάρι. Εσύ δεν πιστεύεις ότι μπορώ να αλλάξω? Τι καλά θα ήταν, Χριστάκι μου. Αλλά να μπορέσεις. Γι' αυτό σου λέω. Άστο, σιγά σιγά. Καλησπέρα, κυρία Δήμητρα. Καλώς το κορίτσι. Δόθηκα να βρω το σπίτι. Δεν πειράζει, άστα αυτά τώρα. Μου τα έφερες? Εδώ πέρα είναι οι καταστάσεις μελών και τα διπλόχαρτα. Τέλεια. Άστα αυτά καλύτερα να το έχω εδώ πέρα σπίτι. Γεια σας! Βρε καλώς τον υπηρέτη της μπουρζουαζίας. Μαρία! Γεια σου, Χριστάκη. Γνωρίζεστε? Δουλεύαμε μαζί σε μια φαρμακαποθήκη. Μάλιστα. Ανιψάκι μου. Ναι, βέβαια, το ίδιο επώνυμο. Μαζί δουλεύατε. Μαζί μένετε. Μένουμε, δεν δουλεύουμε, αλλά μένουμε ξεχωριστά. Γιατί εγώ και ο γιος μου μένουμε απάνω και ο Χρήστος μένει από κάτω. Υπό τη σκιά της Λεμιτό μου. Καλησπέρα σας. Καλώστρες, καλώστρες. Τι κάνετε? Ο Χρήστος είναι πάνω. Όχι, αγάπη μου, έχει φύγει. Του είπατε ότι περάσαμε και χθες. Και ότι θα περάσετε και σήμερα, αλλά... Ναι. Και τι σας είπε? Δεν μου μιλάει, κορίτσι μου. Κοίτα εδώ κακό. Τι κάνεις, Μαρία? Καλά, σε χάσαμε το εργοστάσιο. Τι έγινε? Βρήκες αλλού δουλειά? Κάπου μου έχουν πει. Δεν περνάμε απάνω καλύτερα να τα πούμε. Ναι, ας πάμε. Όχι, θεία, πού θα πας? Μαράκι, πας επιθυμείς. Εγώ θα πάω σπίτι, ευχαριστώ. Χάρηκα πάρα πολύ που σε είδα και σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν μου λες, αυτή την κοπέλα την γνώρισες καλά? Τι να τη γνωρίζω, μωρέ, μία εβδομάδα δουλεύουμε μαζί. Και πώς σου φάνηκε? Τι να σου πω, μωρέ, δεν την κατάλαβα. Εμένα πάντως μου φαίνεται καιροσκόπο. Αστάδο. Ποιο? Μία μέρα στο εργοστάσιο δουλεύαμε μαζί και όταν δινόμασταν να φύγουμε, τι να δούμε στις τσάντες? Ένα μάτσο λεφτά. Λεφτά? Εδώ εμείς κάναμε ολόκληρο έρανο. Και μας έλεγε ότι είναι φτωχιά και ορφανή. Αφού στη φάμπρικα την είχα βγάλει κόμισα. Ορίστε, εγώ δεν μένω στο σπίτι, στο Κρεμλίνο μένω. Πες μια καλησπέρα πρώτα, Αλεξάνδερφε. Εγώ δεν ξέρω ρώσικα. Εγώ πάω, Χρήστο. Θα έρθω μαζί σου. Μια στιγμή να πω κάτι στο Χρήστο. Προχώρα και έφτασα. Στάσου μια στιγμή, Χρήστο. Τι θες? Μην αγριεύεις. Είναι η κοπέλα πάνω. Λοιπόν, Τι γίνεται με δάφτυνα? τι να γίνει, γιατί ρωτάς? Τι είναι, ρε, Τι συμβαίνει, τι, πες μου. Η κοπέλα, η Μαρία που ήταν εδώ πριν, μου είπε κάτι πράγματα για αυτήν. Τι πράγματα? Στο εργοστάσιο δεν την έβλεπαν σαν εργάτρια. Τη φώναζαν κόμισα. Το παρουσιαστικό της αυτή. Την αρχοντιά τη δίνει η φύση. Ναι, αλλά η φύση δίνει και λεφτά. Τι λεφτά? Μάτσο. Τι μάτσο? Ματσάρα. Μήπως ήταν το 300
300 που τζανίσαμε. Ωρε πτωχέ, το 300 σχηματίζει ματσάρα. Έχε το νου σου. Σας παρακαλώ, πείτε του ότι περάσαμε. Α, εδώ είναι. Τι κάνεις εκεί? Καλησπέρα. Η θεία μου. Χαίρομαι πολύ. Ήθελε να σε ευχαριστήσει για το ενδιαφέρον που έδειξες για μένα. Παρακαλώ, κι εγώ ήθελα να σας μιλήσω και να σου πω να την προσέχετε. Τι μπορώ να κάνω κι εγώ, φτωχή γυναίκα, δεν έχω και τακτική δουλειά. Τα ακούς? Και εσύ σταμάτησες την κοπέλα από το εργοστάσιο. Άντε μάνα, εσύ φταίς. Πάνε μέσα με στα ψάλο πάλι. Η ώρα του εσπερινού. Σε θέλω να μιλήσουμε. Πήγαινε στη θεία. Χάρηκα, καλό βράδυ. Καληνύχτα, κυρία. Δεν ήξερα πώς να την πω. Ουρανία τη λένε. Εννοώ το τίτλο της. Η θεία της κόμισσας τι είναι? Δούκισσα? Μαρκησία? Γι' αυτό μας κρατήσατε, κύριε Δελιμάνη, για να μας δουλέψετε. Όχι, για να δούμε πώς μας δουλεύετε εσείς. Εγώ, από πού και ως πού. Ξέρετε ποια είμαι, μόλις είδατε και τη θεία μου. Και αυτό που είπε η θεία σας? Ποιο? Ότι δεν έχει τακτική δουλειά. Δεν έχει. 2 σπίτια που τα έχει καθημερινά τα χάσε. Τότε θα έχει οικονομίες. Οικονομία στη θεία μου. Τότε θα έχετε εσείς. Εγώ, πού το πάτε? Στην τσαντούλα σας. Τι έχει η τσάντα? Τι έχει? Ιδού απορία. Μια απλή φθηνή τσάντα είναι. Εξωτερικός. Εσωτερικός. Α, εννοείται τον ψυχικό της κόσμο. Ακριβώς. Είναι πλούσιος. Κατάλαβα. Θέλετε να της κάνετε έρευνα. Όχι έρευνα. Ας το πούμε ψυχανάλυση. Και πώς το ξαφνικό ενδιαφέρον? Κάποιες πληροφορίες ελπίζω ανυπόστατες. Και αν η τσάντα δεν δεχτεί να την ψυχαναλύσετε? Αν η τσάντα δεν δεχτεί, σημαίνει ότι δεν θέλει να γίνει καλά. Ορίστε, ντόκτορ. Ευχαριστώ πολύ, κόμισσα. Αλλά επειδή έχω να κάνω με ευγενή δεσποινίδα, παρακαλώ να τη ανοίξετε μόνοι σας. Να ξεκινήσουμε από το πορτοφολάκι. Βεβαίως. Εκεί μπορεί να υπάρχει ένα μεγάλο πλέγμα ενοχής. Κόμπλεξ που λένε. Το βρίσκεται μεγάλο το κόμπλεξ. Τι ποσόν είναι? 3 εκατοστάρικα. Για ξαναδιπλώστε τα και κρατήστε τα οριζοντίως. Τι φαίνεται για ματσάρα? Αυτά άλλωστε τα έχω για σας. Για το δάνειο που μου δώσατε. Να τα κρατήσετε προσωρινώς. Έχει άλλα χρήματα η τσάντα? Όχι. Άδεια είναι. Ψάξτε. Για φέρτε μου εδώ. Και αυτό εδώ τι λέει? Τι να πει ένα δαχτυλίδι του κατοστάρικου? Κατοστάρικο, Ευτυχώς η οικογένεια διαθέτει και έναν πραγματογνώμονα. Χρήστο, για έλα έξω. Τι είναι, ξάδερφε? Θέλω να μου πεις τη γνώμη σου για αυτό το δαχτυλίδι. Πολύ νόστιμο πραγματάκι. Δεν ρωτάω αισθητικός, για την τιμή του ρωτάω. Αυτό δεν θα έχει καμιά 20αριά. 20.000 δραχμών δαχτυλίδι. Εντάξει τώρα. Τι λέει τώρα? Θα σου ρε, ξάδερφε, δεν ακούσες καλά. 20.000 δεν είπε. Τάλιρα, όχι χιλιάδες. Εκατοστάρικο δεν είπα κι εγώ. Δηλαδή έψα στον πόντο. Άμα ήταν χιλιάδες δεν θα το πουλούσα. Αλλά τώρα 100 μου το πήρε η θεία μου, θα μου το πάρω. Παρακαλώ, θα διευκολύνω εγώ την κατάσταση. Πάρε ένα 150 και σε καλή μεριά. Δεν το πουλάω, ευχαριστώ. Πας να μου φας κι άλλο 50. Άντε, αλλά είναι να το κάνω δώρο της Ασούλας. Σας είπα ότι δεν το πουλάω, είναι δώρο της θείας μου. Δεν το πουλάει δεσποινίδα, τι συνεχίζεις κι εσύ? Ορίστε. Όχι! Ρε, γιατί συνεχίζεις? Σε παρακαλώ, το χρειάζομαι. Είναι δώρο της Ασούλας. Σε παρακαλώ. Καλησπέρα. Καλησπέρα, κυρία Αρχιφύλα. Εμείς οι δύο δεν τελειώσαμε. Καλησπέρα, Δεσποινής. Καλησπέρα σας. Να σας ζητήσω. Η δεσποινίδα Τετεχευλή και η κυρία Λαμπρινίδη. Χαίρομαι πολύ. Κι εγώ χαίρομαι. Αυτή τη φορά. Την άλλη που βρεθήκαμε δεν χάρηκα. Την άλλη, τι τη θυμίζεις, μωρέ? Με συγχωρείτε που σας ενοχλώ. Τι λέτε, κυρία Αρχιφύλα? Εγώ μόλις έφευγα. Να πας στο καλό. Και παίρνω ένα πρώτο βράδυ από το σπίτι. Μπορεί να έχω να σου πω για μια δουλειά. Μάλιστα. Καληνύχτα σας. Καληνύχτα, Δεσποινής. Καλή κοπέλα πέτυχες. Ας το ελπίσουμε. Δικαίως δαγκώθηκες. Κάποια στιγμή όλοι την παθαίνουμε. Ξέρεις, σε ήθελα αύριο λέω να φύγω για το χωριό μου, κάνω 2 μέρες. Αν σου ζητήσει τίποτα στοιχείο να κρυφτείς για την υπόθεση της πλαστογραφίας, δώσου τα. Μάλιστα. Αυτό σε ήθελα και είπα στη μάνα σου να με περιμένεις. Αλήθεια. Και δεν μου είπε τίποτα. Τώρα θα φεύγα. Ρε μάνα, Μην κάνεις ζήτημα. Τι είναι, παιδί μου? να με ζητήσει ανώτερός μου και να μην μου το πεις. Το ξέχασα, παιδί μου. Δεν πειράζει.
Τι δεν πειράζει, μωρέ. Αδιαφορεί απολύτως για μένα. Μην το λες αυτό τώρα. Μα γίνεται να με ζητήσει ανώτερός μου και να μην μου το πεις. Εντάξει, σε αυτό έχεις δίκιο. Ο Χρήστος παρά είναι φιλότιμος και γι' αυτό θα πάει μπροστά. Α, δεν σου είπα και το άλλο. Ποιο? Ξέρεις ποιος ενδιαφέρεται για σένα. Ήμουν χθες επί σκληρού διευθυντού και το πήρε ταυτί μου. Ποιος? Ο Παπαθανασίου Ναύαρχος, που είχαμε υπουργό στις εκλογές. Κοίτα, φίλε μου. Στις εκλογές ήμουν απεσπασμένος από το Υπουργείο. Και με είδε. Μου είπε μία μέρα εσύ θα πας μπροστά. Και τώρα σε θυμήθηκε. Περίμενε. Και την προηγούμενη εβδομάδα ήμουνα στην έκθεση. Τον είδα. Τον χαιρέτησε. Καλησπέρα κύριε Υπουργέ. Μου χαμογέλασε. Εκεί πρέπει να με θυμηθεί. Άντε, καλή πρόοδο. Ευχαριστώ πολύ κυρία Αρχιφύλαξη. Καληνύχτα σας. Καληνύχτα σας, κυρία Αρχιφύλαξη. Είδες ο Ναύαρχος. Ας είναι καλά ο άνθρωπος. Μα να μην φροντίσω τόσο καιρό κι εγώ να μάθω. Ξέρεις τι καλός. Πρέπει να πάω να τον επισκεφθώ. Βεβαίως, βεβαίως και πρέπει. Αύριο κιόλας γιατί παρά είμαι γαϊτούρη. Βεβαίως, βεβαίως, αλλά δεν θα πας μόνος σου. Θα έρθει και η γαϊδάρα που σε γέννησε. Κυρία, χρειάζεστε το μανόλι. Όχι, όχι. Θα βγάλω το αμάξι μόνο. Εντάξει, γιατί έχουμε γενική καθαρέτα να κάνουμε και το χρειαζόμαστε να μας βοηθήσει. Μα τι την έπιασε πάλι την αδερφή μου. Δεν ξέρω, μας ξεσήκωσε πάλι από τα χαράματα. Ακόμα εδώ είσαι. 10 είναι η ώρα. Ακόμα. Έχω την αίσθηση ότι πέρασε μια ολόκληρη μέρα. Λογικό. Αφού ξυπνάς από τις 4. Ποιες έχεις, παιδί μου. 5 πέρα, 5 ακούω. Ακόμα βάζεις το ξυπνητήρι. Αφού τώρα δεν πας στο εργοστάσιο. Το ακούω στον ύπνο μου. Μα τόσο πολύ επηρεάστηκες. Πώς το λέει ο ποιητής, άλλαξε εντός μου ο ρυθμός του κόσμου. Ποίηση και λουλούδια. Είμαι σε προχωρημένο στάδιο, Δεν μπορεί να το χωρέσει το μυαλό μου. Γιατί? Να σε συγκινήσει τόσο ένα απλοϊκό παιδί. Απλοϊκό, αυτό είναι, το βρήκες. Δεν ξέρεις τι σημαίνει αυτό. Τι σημαίνει? Ένας άνθρωπος ντόμπρος, γνήσιος, εκδηλωτικός. Και όλοι στο κύκλο του έτσι είναι. Και η μάνα του συνδικαλίστρια, και ο ξάδερφος του Κουκουές, και η συναδελφός του αρχιφύλακας. Κουκουές, συνδικαλίστρια, μην τα ακούσει ο θείος. Πάει τώρα, μοιάρθηκα. Και εξάλλου, στη φύλακα παίρνω, εδώ παίρνω ναύτη. Και στο εργοστάσιο. Άσε το εργοστάσιο. Εκεί μέσα να δεις τι εστί ζωή. Εσύ κατάλαβες? Κάτι κατάλαβα. Ιδίως την ημέρα που πήγα να πληρωθώ. Να δουλεύεις μια ολόκληρη εβδομάδα και να πιάνεις όσα πιάνει μια παρτίδα ψιλοκουνκάρ. Εσύ άλλαξες εντελώς. Όχι εντελώς, αλλά προσπαθώ να αλλάξω. Δηλαδή, βάλθηκες να γίνεις κυρία στη φύλα. Γιατί σε πειράζει? Όσο να είναι, η θέση μας είναι άλλη. Τη θέση μου την καθορίζω εγώ. Και στην τελική, άμα έρθουμε στο Λονδίνο, ας μην μας δεχτεί το διπλωματικό ζεύγος κατά κουζινού. Εντάξει, εγώ δεν επιμένω. Αλλά είναι και ο θείος, κοντζάμ Ναύαρχος. Δεν έχει καμία δικαιοδοσία. Όπως σου είπα, στη φύλακα παίρνω, δεν παίρνω ναύτη. Και εξάλλου είμαι ενήλικη και με δική μου περιουσία. Του φέξε το πόρισμα. Αυτό θα το δούμε. Τι θα δούμε? Μην όταν μάθει την αλήθεια μου αστράψει κανένα χαστούκι και μου φέξει εμένα. Είναι και τέτοιος. Και το σπουδαιότερο, ξέρεις ποιο είναι? Ότι αγάπησε εμένα, ούτε τη θέση μου, ούτε τα λεφτά μου. Αυτό όμως είναι και το πρόβλημα. Θα το αντέξει όταν μάθει ότι το κόμισα δεν ήταν παρατσούκλι. Ποιο κόμισα? Αυτό είναι άλλη ιστορία. Μα τόσες μέρες δεν υποψιάστηκε τίποτα? Είναι φλαμωμένος. Βέβαια, χθες τριμώχτηκα άσχημα. Γιατί? Από ένα διαβολοδαχτυλίδι. Του είπα ότι είναι ψεύτικο, αλλά βρέθηκε κάποιος που του κόψε κατευθείαν. Ποιος? Άμα σου πω τώρα θα τρομάξεις. Τώρα όμως φτάσαμε στον κόπο. Και δεν ξέρω τι θα γίνει από εδώ και πέρα. Εντάξει, θα τα καταφέρεις εσύ. Σε αυτά δεν πιάνεις, Μόνο στις διαρρήξεις πιάνω. Είδες όμως ότι σου βγήκε σε καλό. Δεν σου είπα. Πέτυχα χθες το λεγάμενο στο τουρκολίμα. Μου χαμογέλασε ευγενέστερα, σαν να μην συνέβη τίποτα. Δεν σου κάνει εντύπωση? Καμία. Μα δεν κατάλαβα ότι πήγαμε τα γράμματα. Και? Δεν μας υποψιάστηκε να μας καταγγείλει στην αστυνομία. Τι να καταγγείλει, ότι του κλέψανε τα γράμματα τα οποία τα είχε για εκβιασμό? Καλά, λες. Πολλά και διάφορα. Καταλαβαίνω. Σε λίγο συμφέρεις και να χωρίσετε. Μήπως και τώρα που είμαι εδώ βλεπόμαστε καθόλου? Αλήθεια έφυγε. Εσύ τι πηγαίνεις αυτές τις μέρες να φύγεις από τα χαράματα. Μα δεν σας είπα, σε ένα πρεβατόριο στα Μελίσια. Τόσο πολύ στα παιδεία τα οποία. Τη συγκινούν τα φτωχά παιδιά. Κυρίως όταν φοράνε στολή. Διάννα, αυτό το θέμα δεν σηκώνει ειρωνίες. Ξέρει τι λέει Διάννα. Μην ακούς φτωχούς που παρασύρεσαι. Εγώ τους έχω μάθει καλά. Πού τους έμαθες τι,
Δεν είμαι εγώ κοντζάμ πρόεδρος σε βιομηχανία. Έλα να δεις την φτωχή εργαζόμενη. Όλο απειλές, απαιτήσεις, υγείες. Πού χτίσαν πια. Και αυτοί που χτίσανε. Βεβαίως. Λέει ότι και αυτοί που χτίσανε. Ποιοι? Οι φτωχοί εργαζόμενοι. Είσαι καλά, παιδάκι μου. Νόμιζα πως είναι για τους μετόχους. Τι είναι αυτά που λες. Γιατί εσύ, επειδή δεν μας συμφέρει. Τι είναι έτσι. Μην εξάρτησαι. Θέλεις να ακούσεις την πραγματικότητα. Ωραία. Ποια είναι η πραγματικότητα. Η καταδυνάστευση του προλεταριάτου από το μονοπωλιακό κεφάλαιο καρπώνεται την υπεραξία του εργαζόμενου λαού. Ζάρισες. Ρε παιδάκι μου, στο πρεβατόριο πήγες αυτές τις μέρες ή στο συνέδριο της Μόσχας. Αυτές είναι αξίες που συζητιούνται παντού πια. Ναι, αλλά εγώ έχω κάνει υπουργός ασφάλειας και δεν μπορείς να λες τέτοια μέσα. Εμείς τα είπαμε και στην ασφάλεια. Ποια ασφάλεια. Τι λέει, δεν μιλάει. Εγώ τι να πω, το πήρα απόφαση. Τι πήρες απόφαση. Όλα αυτά, τους αστυνομικούς, τις ασφάλειες, όλα. Καλά, δεν με τρελάνετε. Κύριε Ναύαρχε, ήρθαν οι άνθρωποι για το συντριβάνι. Μάλιστα. Θα τα ξαναπούμε. Σάστης ο περμένος ο φίλος. Και πού να μάθει τους άθλους. Φάνη, πού πας. Κάτω, με χρειάζεται ο κύριος. Πες πρώτα στην κυρία Ουρανία να έρθει να ξεσκονίσει. Μάλιστα. Πρέπει να πηγαίνω εγώ, με περιμένω στο Υπουργείο. Περίμενε μισό λεπτάκι να σου φέρω ένα μπρασελεδάκι μου. Έχει χαλάσει το κούπομα. Φέρε το κάτω να βγάλω το αμάξι. Περάστε. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Καθίστε. Κάθισε, παιδί μου. Γιος μου, δεν φαίνομαι να έχω τόσο μεγάλο παιδί, Όχι, τον κύριο Ναύαρχο θέλετε. Ναι. Συγγνώμη, μήπως είναι απασχολημένος. Είναι λίγο, είναι στον κήπο με κάτι τεχνίτες, θα τον ειδοποιήσω. Α, ευχαριστούμε. Παρακαλώ. Αυτά συνηθίζονται στους καλούς κύκλους. Τι να κάνω. Όχι βρε μάνα, μαμά θέλω να με λες έτσι. Κύριε Ουρανία. Παναγία μου. Ποια είναι καλέ. Η Σοφία. Καλά, ναι, τι κάνετε. Εδώ εργάζεστε. Ήρθα για λίγο. Τι λίγο. Για την αγροκάματα μου, χθες. Κοίτα σύμπτωση. Να με συγχωρείτε. Έλα βρε Χριστό, τράπηκε η καημένη. Περίμενε εσύ αυτό. Ναι, γιατί. Δεν είπε ότι δεν είχε δουλειά. Έψαξε και βρήκε. Εδώ έτυχε. Έτυχε τώρα, εσένα τι σε πειράζει. Για έλα εδώ. Καλέ, η Σοφία μας. Τι θες εδώ. Είναι η θεία μου. Τη θεία σου την είδαμε. Θα έρθουνε μαζί. Σώπαση μάνα δεν ξέρεις. Τι κρατάς εκεί. Τίποτα. Την κρατάς είπα. Τι συμβαίνει βρε παιδιά. Σώπαση μάνα δεν ξέρεις. Τι είναι αυτό. Ένα μπρασιλεδάκι. Θεέ μου συγκράτησέ με τη σκοτώσω. Τι λες βρε παιδάκι μου. Σώπαση μάνα δεν ξέρεις. Χρήστο, να σου εξηγήσω, άκουσε με λίγο. Πάψε και τα έπαιξα όλα για να σε σώσω. Μα τι συμβαίνει. Σώπεση, μάνα, δεν ξέρεις. Δεν ξέρουν εδώ μέσα. Λίγο. Αρχίστε εσείς και έφτασα. Κάποιος έρχεται. Βγάζει σάκου. Καλημέρα σας. Κύριε Υπουργέ. Γεια σας κύριε. Γεια σας. Με ζητήσατε. Ναι, για να υποβάλουμε τα σέβη μας. Και τις ευχαριστίες μας. Δεν καταλαβαίνω. Τι λιμάνεις κύριε Υπουργέ. Μάλιστα. Δηλαδή. Από το Υπουργείο Μάλιστα. και προημερών στην έκθεση. Μάλιστα. Φαντάζομαι με θυμάστε. Πώς. Εμένα μόνο δεν θα με θυμάστε, Σας θυμάμαι. αφού δεν με έχετε γνωρίσει. Μα περί τίνος πρόκειται. Είμαστε φύλακας που διαφερθήκατε να μετατεθούν στη γενική ασφάλεια και να πω σχολείο. Έτσι πέστε μου. Είστε ο ανιψιός. Τι ανήφιο. Της θείας σας. Της θείας μου. Ξέρετε, την αγαπάμε πάρα πολύ. Τι λέει ο Ναύαρχος. Η κυρία ποια είναι. Η μητέρα μου. Έτσι πέστε μου. Είστε η αδελφή της κυρίας Ουρανίας. Κουρκούτια λέει ο Ναύαρχος. Εσύ τι στέκεσαι πίστη. Βρέθηκα κι εγώ εδώ πέρα. Να σας εξηγήσω κύριε Ναύαρχε. Τι να μου εξηγήσετε. Εσύ τι ήσουν εκεί, γιατί δεν μιλούσες. Θα σας πω εγώ. Νόμιζα ότι την ξέρετε. Είναι η ανιψιά της κυρίας Ουρανίας. Μου φαίνεται είστε λίγο σαστισμένος. Εσείς είστε η ανιψιά της κυρίας Ουρανίας. Τι. Ο ανιψιός. Η δεσποινίδα είναι. Φίλε, μην τον ξαστείς παραπάνω τον άνθρωπο, θα μας μείνει. Πώς τον είπε. Είστε η ανιψιά του Ναυάρχου. Ναι. Κάντε στην άκρη. Χρήστο, παιδί μου. Ορίστε θεία.
Η μαμά σου είναι. Ο ναύαρχος έφυγε. Όχι καλέ, εδώ είναι. Να δεις. Κύριε Υπουργέ, υποβάλλω την παρέτησή μου. Υπάρχει κάπου ένα παιδί που εμένα περιμένει. Ποιος θα το δει, να μην με περιμένει, γιατί όλοι οι δρόμοι κλείσανε, καρδιά σε φυλακή. Όποιος δουλεύει, πάει μπροστά με την αξία του και μόνο με την αξία του. Να! Με είδε, λέει ο ναύαρχος, και με θυμήθηκε. Πάλι να! Τι θέλεις εσύ? Τίποτα, κάνει δουλειά σου. Παιδί μου, παιδάκι μου, δεν θα έρθεις επάνω να διαβάσεις. Τι να διαβάσω, ρε μάνα? Δεν πήρες άδεια από τη δουλειά για να διαβάσεις για τις εξετάσεις. Πάνε οι εξετάσεις, μάνα. Γιατί? Τις έδωσα και απέτυχα. Έλα βρε Χρήστο μου, το πήρες και κατάκαρδα. Μα είμαι εγώ αστυνομικός. Να χάβω το παραμύθι της καθεμιάς. Εγώ σου το είπα, Αλεξάνδρεφε. Εσύ του τα πες, ρε. Εγώ του τα είπα. Όλοι μου τα είπατε. Ακόμα και στα σούλα. Εγώ τι να πω. Σάβος κατάλαβα τίποτα. Από μένα περισσότερα. Δεν αφήνετε τώρα την κουβέντα. Ωραία, έφτεξα εγώ. Θες που είχα το δαχτυλίδι, έπρεπε να την ξεμπροσιάσω. Κατάλαβες τι ήταν αληθινό. Τι παίζουμε. Ποιο δαχτυλίδι, τι λέτε. Σώπαση, μάνα, δεν ξέρεις. Και γιατί δεν μου το είπες? Ήθελα πρώτα να το εξακριβώσω. Και γιατί δεν μου το είπες να το εξακριβώσουμε μαζί? Εσύ και φλωμός. Αυτό είναι, ρε μάνα. Φλόμωσα και στραβώθηκα. Σταμάτα πια, τι τους σκάλιζες στην πληγή. Θέλω να το αποδείξω ότι έχει ανθρώπους πλάι του που τον νοιάζονται. Ναι, και εσύ πήγες να της το φας το δαχτυλίδι. Για να έχω το σώμα του εγκλήματος. Θα μου πείτε γιατί δαχτυλίδι λέτε. Σώπαση, μάνα, δεν ξέρεις. Καλησπέρα σας. Καλώς τον κύριε Χαράλαμπο. Α, βλέπω όλη η οικογένεια μαζεμένη εδώ πέρα. Έχουμε πάρτι. Και μάλιστα, πιτζάμα πάρτι. Γιατί πιτζάμα? Γιατί κοιμόμαστε όλοι όρθιοι. Μπράβο, Στασούλα, είπες την πιο σωστή κουβέντα. Μην κοιτάς που φαίνεται έτσι. Ξέρεις τι έξυπνη που είναι. Για να τύλιξε εσένα, Σαΐδ. Πάντως, λείπει ένα πρόσωπο που νομίζω θα γίνει πολύ σύντομα μέλος της οικογένειας. Ποιο πρόσωπο? Αυτή η όμορφη Ξανθιά. Άι παράτα μας, άι παράτα μας. Πού πας Χρήστο, θα αργήσεις. Φεύγω. Τι έπαθε, στεναχωρημένος φαίνεται. Κάτι του συμβαίνει, ναι. Εντάξει. Δεν είναι και πολύ στα καλά το παιδί μου. Τότε να πάω. Κύριε Χαράλαμπε, έλα μαζί μου. Α, σας φωνάζει. Πάω. Ηγέτη. Κύριε Χαράλαμπε, μία χάρη. Σας παρακαλώ μην αναφέρετε κάτι για την Ξανθιά, εκτός άμα σας την αναφέρει αυτός. Καλά. Έλα εδώ εσύ. Τι δαχτυλίδι, τι ήταν αυτά που έλεγες πριν. Τώρα να μιλήσω. Μήπως ο Χρήστος δεν θέλει. Πες ρε, αυτός δεν ξέρει τι του γίνεται τώρα. Αυτή εχθές που ήρθε εδώ είχε ένα δαχτυλίδι αξίας. Και ο Χρήστος υπέθεσε ότι το είχε κρυμμένο. Γιατί να το υποθέσει αυτό. Εδώ είναι το μυστικό. Να το πω. Πες το μοριστία. Δεν είναι μορίθια, είναι και κουμούνας. Λοιπόν. Εδώ πρόκειται για νηφιά Ναβάρου. Να εκθέσουμε την ηγέτιδα τάξη. Ναι, σιγά μη στα ξυλά του γαϊδάρου, ρε. Δεν τα αφήνετε τώρα αυτά. Εδώ πέρα κινδυνεύει δικός μας άνθρωπος. Λέγε ρε, τι ξέρεις. Ξέρεις που την έπιασε τη λεγάμενη. Στη διαδήλωση. Ποια διαδήλωση. Σε ένα σπίτι που είχε κάνει διάρρηξη. Και το ξέρει ο Χριστός. Πώς δεν το ξέρει. Αυτός δεν την έπιασε. Σωστά. Και λοιπόν, τι έγινε. Γιατί έκανε διάρρηξη, έλαντε τώρα. Τότε στο Χρήστο. Κάτσε βρε παιδάκι μου. Τότε στο Χρήστο τι είχε πει. Τότε στο Χρήστο είπε ότι ήταν φτωχιά και βρέθηκε στην ανάγκη. Και τώρα. Αυτό είναι το ζήτημα. Τώρα πώς εξηγείται. Τίποτα κεφαλάτε. Η εξήγηση είναι απλή. Δηλαδή. Σαπίλα της άρχουσας τάξης πια. Εδώ πάνε και κλέβουν από χόμπι. Παιδιά, δεν φαίνεται για τέτοια κοπέλα. Τι
Μήπως πήγε να καλύψει καμιάν άλλη. Σταμάτα αυτή την πλακιά. Και εσύ είπα και έξυπνη. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Η κυρία Δελιμάνη, παρακαλώ. Ορίστε. Δεν με γνωρίζετε. Πράγματι, όχι. Μήπως ήταν εμένα. Πάψε εσύ. Τη μητέρα του αστυνομικού θέλω. Είμαι η κυρία Κατακουζινού. Γεια σας. Πείτε σε Έφης. Έφης. Α, ναι. Εσείς τη λέτε Σοφία. Α, δεν τη λένε Σοφία. Όχι, Σοφία τη λένε. Απλά εμείς χαϊδευτικά τη λέμε Έφη. Α, εμείς δεν είχαμε φτάσει στα χαϊδευτικά ακόμα. Θα ήθελα να σας μιλήσω ιδιαίτερως. Πάμε πάνω. Περάστε. Εδώ. Ευχαριστώ. Τι γίνεται, μωρέ? Κυρία Κατακουζινού, ξέρεις τι οικογένεια είναι αυτή? Πριγκίπων. Μη μου το λες έτσι και πάθω τίποτε. Άντε ρε, ξέρετε εσείς να εκτιμήσετε τέτοια άτομα. Φτάνει ρε που τους εκτιμάς εσύ. Εγώ τους εκτιμάω γιατί είναι άνθρωποι με αξία. Και στο σπίτι τους έχουν μερικά πράγματα αξία. Και να τα ξαφνείς εσύ. Αυτό δεν το ξέρω, αλλά στο δικό σου το ρημάδι τι να πω, τι να κάνω. Χρήστο μου, μη λες τέτοια πράγματα. Δεν βλέπεις τι γίνεται. Τι γίνεται ρε Στασούλα? Κοντζάν πρίγκιπες έρχονται στην αυλή. Ναι, είδες, αυτή δεν είναι αυλή των Δελιμάνιτων. Είναι αυλή των Λουδοβίκων. Βράσε τις ηρωνίες. Αυτές οι γνωριμίες μπορούν να είναι σε καλά για όλους μας. Καλά σου λέει. Άσε και στους κομμουνισμούς. Πώς να τους αφήσω βρε Στασούλα, αφού μια ζωή με δάφτους έφαγα. Καλά, μην τους αφήνεις. Αλλά είναι ανάγκη να λες ότι είσαι κομμουνιστής. Και τι να λέω? Πες ότι είσαι σοσιαλιστής. Ναι βρε, οι σοσιαλιστές σήμερα παίρνω ακόμη και στα ανάκτορα. Αφήστε μου ρε παιδιά, θέλω να γίνω και πρωθυπουργός. Παιδιά! Παιδιά! Παιδιά, το Χρήστο! Γρήγορα το Χρήστο! Τι είναι πια? Φωνάξτε τον από το καφενείο τώρα! Αμέσως! Όχι εσύ, δεν κάνει! Πάω εγώ! Ούτε εσύ, χειρότερα! Ναι, βρε Στασούλα μου πήγαινε. Μην του πεις τίποτα για την κυρία. Πες ότι κάτι τον θέλω εγώ. Μάλιστα, μάλιστα. Τι συμβαίνει? Παιδιά, ούτε χόμπι, ούτε βίτσια, ούτε τίποτα. Μια χαρά κοπέλα είναι. Να ξέρετε γιατί πήγε η καημένη. Γιατί? Δεν μπορώ τώρα να σας πω. Πρώτα πρέπει να δούμε τι θα γίνει με αυτούς τους δύο. Ποιους δύο? Το Χρήστο και την κοπέλα. Να δούμε τώρα, ήρθε και αυτή μαζί. Απλά δεν έχει έρθει εδώ. Και πού είναι αυτή τώρα? Στα αμάξι, παιδί μου. Πού πας εσύ? Να κόψω τι αμάξι έχουμε. Γιατί δεν ήρθε μέσα αυτή, φοβάται? Δεν καταλαβαίνεις. Ο άλλος είναι παρούτη. Να δούμε τώρα πώς θα το πάρει. Μαριθιά, δεν είπες ότι η κοπέλα είναι εντάξει? Μωρέ, εντάξει είναι η κοπέλα, αλλά ο Χρήστος δεν ήξερε ότι είναι πλούσια. Αυτό είναι πρόβλημα. Γιατί είναι πρόβλημα? Δεν βλέπεις, εμείς έχουμε ταξικές διαφορές με αυτούς. Α, μη μου δημιουργείς τέτοια προβλήματα τώρα. Εγώ τα δημιουργώ. Γιατί ποιος θα δημιουργεί? Ποιος θα δημιουργεί, παιδί μου? Εδώ έχουμε ταξικές διαφορές. Αυτά είναι στα βιβλία, Χριστό μου. Και τα βιβλία τα έχουν γράψει ξένοι. Δεν ξέρουν τι συμβαίνει εδώ πέρα στην Ελλάδα. Τι γίνεται, βρεθιά? Εδώ δεν έχουμε αριστοκρατία. Τι θα ρίξω ότι ήταν ο παππούς του Ναβάζ. Μπορεί να ήταν καϊκτσής. Πες, βρεθιά, τους αρέσει το συμπεθέριο με την πλουτοκρατία. Εμένα, Χρήστο μου. Για τον Χρήστο πρόκειται. Είδες πόσο την αγαπάει. Εγώ και φτωχή κοπέλα να ήταν, πάλι θα της άνοιγα την αγκαλιά μου. Πάντως βλέπω το προτιμάς που είναι πλούσιο. Απλώς το παραβλέπω. Κακά τα ψεματαθιά, την αγαπάς και εσύ πολύ την καροπερασούλα. Μωρέ Χρήστο, γιατί κάτι άλλο αριστεροί που έχουν κότερα είναι καλύτεροι από εμάς. Ωρε μάνα μου. Τι έπαθες εσύ πάλι ρε? Ένα αμάξι μούρια, μια μεσηδές 300. 300, Και εμείς μαζέψαμε έναν 300. Πλάκα μου θα σπάσει εκείνη την ώρα. Μην τυχόν και πεις τέτοια πράγματα μπροστά στο Χρήστο. Κάτι τέτοια είναι που τον φαρμακώνουνε. Σταμάτα πια Στασούλα, δεν μπορώ να ακούω ιδέες. Τι του λες εσύ? Γιατί η κοπέλα, ότι μπορεί να πήγε να καλύψει καμιάν άλλη. Κοίτα βρε επιμονή. Τι επιμονή βρε, το βρήκε. Τι βρήκε? Άλλη πήγε να καλύψει η κοπέλα. Σοβαρά. Έλα Παναγιά μου. Μέντιου με έχω παντρευτεί. Καλέ ξέρω εγώ με μυθιστορήματα. Τι λέτε τόση ώρα εσείς? Έλα πάνω και θα μάθεις. Ποιος είναι να βάλει? Έλα πάνω και θα δεις. Γι' αυτό με φώναξες. Δεν έρχομαι. Πού πας βρε Χρήστο? Φεύγω. Είναι ντροπή να φύγεις, παιδί μου. Δικαίωμά μου δεν είναι να φύγω. Άστο να φύγει. Γιατί δεν φεύγεις? Από το σπίτι μου να φύγω ρε. Όχι, όχι, ρε, κάνε πως φεύγεις. Το χέρι. Κάνε μια μεταβολή έστω. Φύγετε. Να προχωρήσω ή να κάνω κι εγώ μεταβολή? Προχώρα, παιδί μου. Γιατί δεν προχωράς, παιδί μου? Δεν έχω την άδεια της αστυνομικής αρχής. Ποιος άλλος είναι? Εγώ, κύριε Δελιμάνη. Η αδελφή μου. Α, η αδελφούλα σας. Η μικρή άρρωστη. Πώς μεγάλωσε? Τα παιδιά μεγαλώνουν. Αν και για την αδελφή μου δεν είμαι
είμαι και σίγουρη, έχει ακόμα τα μυαλά παιδούλας. Για να μην συνεχίσει καλές στάσεις να μιλήσω εγώ, μίλα. Ορίστε. Τι είναι αυτό? Δεν τα θυμάστε. Αυτά είναι το προϊόν της διαρρήξεως. Δικά μου, κύριε Δελμάνη. Τα κρατούσε κάποιος κακοήθης για να με εκβιάσει. Ωραία ιστορία. Έχετε δίκιο. Δεν πας να τα κάψεις επιτέλους. Και την άλλη φορά μου πες τα σκίσω, αλλά είδες που χρειάστηκαν. Ελπίζω να μην ξαναχρειαστούν. Επίστεως στη φύλαξη. Επ' αυτού επίστευα. Να σε περιμένω, Έφη. Έφη. Όχι. Το υποκοριστικό της Σοφίας. Α, δεν σας φωνάζω, Σοφία. Au revoir, κύριε Δελιμάνη, και ελπίζω να τα πούμε κανένα βράδυ. Άσε τα κοσμικά σου! Είναι ώρα αυτή για κοσμικά! Έτσι έχει συνηθίσει η κυρία. Δεν μπορεί να αλλάξει από τη μία ώρα στην άλλη. Μην κοιτάτε που μερικές έχουν ταλέντο. Ευχαριστώ για το καρφί. Ας αναθεωρήσουμε κι εμείς τα στοιχεία. Υπάρχει ακόμα το πακετάκι. Υπάρχει και φυλάχθηκε ως το πιο ιδιότυπο πακέτο τσιγάρο. Με αυτό, μία δεσποινίδα του καλού κόσμου εφουμάρισε ένα απλοϊκό παιδί. Όχι απλοϊκό, απλώς άνθρωπο. Συνεχίζετε το φουμάρισμα. Για να δούμε τι μένει. Το Σοφία φεύγει. Το επώνυμο μένει. Μένει. Περίεργο. Το Περιστέρι πάει πέταξε. Η ουρανία στρατζοστία πάει κι αυτή. Και τώρα το παράνομο σπιτάκι της οδού Μαρκουλίτση 3. Γιατί δεν το σφίγγεις? Εδώ κολλάω. Γιατί πάνω σε αυτό το σπιτάκι έκτισα όλες μου τις εντυπώσεις για σένα. Και εσύ μου το κρεμίζεις. Πρώτη φορά που το παράνομο θα το κρεμίζει η αστυνομία. Η αστυνομία αφήνει και κανένα τουβάρι. Εσύ το εξαθεμελίωσες και άνοιξες ανάμεσά μας ένα χαντάκι πιο μεγάλο και από το οικόπεδό του. Δεν μπορούμε να το γεφυρώσουμε. Με τι, με τις ψευτιές και τις υποκρισίες. 12 μέρες με κορόιδευες ανέσχυτα. Γιατί? Μη φωνάσεις, σε παρακαλώ. Σε ρωτάω γιατί. Επιτέλους σε ξαναβρίσκω. Σταμάτα τις ηρωνίες. Σιγά, παιδί μου, σιγά. Σώπαση, μάνα. Στασούλα, έλα. Με συγχωρείτε. Παρεφέρθη. Ξέχασα ότι έχω να κάνω με μία κόμιση. Και τώρα γιατί το θυμήθηκες? Γιατί εγώ δεν είμαι κόμιση. Θα μπορούσες όμως να γίνεις. Και ξέρεις πόσο θα σου πήγαινε. Εμένα. Βεβαίως. Κόμις Μοντεχρίστος Δελιμάνης. Μα τι νομίζω ότι είναι οι άνθρωποι. Χαμελέονται σαν εσένα. Που το βράδυ είσαι ένα πλουσιοκόριτσο. Έπειτα το πρωί ορφανή και φτωχή. Φτωχή. Μετά αργάτρινα στο καραμελάδικο. Γιατί όλες αυτές οι ψευκές και οι αηδίες. Χρήστο, άσε με και εμένα να σου πω 2 λεπτάκια. Άστε την κοπέλα. Άφησέ μας, ρε μάνα. Τι κοίτατε πάλι. Τι μου καμάρα τα φοβάστε. Τις φωνές μη φοβάστε. Άκουσέ με 2 λεπτά. Στην αρχή δεν σου είπα τίποτα γιατί φοβόμουν για την αδελφή μου. Μετά άρχισα να φοβάμαι για μένα. Τι φοβόσουνα? Να αυτό. Όταν μάθαινες την αλήθεια, πώς θα το έπαιρνες. Είπα πρώτα να γνωριστούμε, να δεις ότι μπορούμε να κάνουμε χωριό. Στο ψυχικό, παρά είναι φτωχοχώρη. Πώς θα πω εγώ στην τρόγλη του Ναβάρχου. Στην τελική, άμα χρειαστεί, θα μπούμε με διάρρηξη. Θα βάλουμε το χέρι μας έτσι ή μάλλον έτσι και θα προχωρήσουμε μαζί.